Είμαι η Ολίβια Μίτσελ, 34 ετών, και έχω χτίσει το σπίτι των ονείρων μου και μια ακμάζουσα επιχείρηση εσωτερικού σχεδιασμού χωρίς την υποστήριξη της οικογένειάς μου. Μετά από 9 χρόνια σιωπής από τότε που με αποκήρυξαν, χτύπησε το τηλέφωνό μου την περασμένη Τρίτη. Η φωνή της μητέρας μου, απόκοσμα ευχάριστη, με ευνηδίασε. «Ολίβια, αγάπη μου, πώς είσαι, πρέπει να συζητήσουμε για τον γάμο του αδελφού σου Ράιαν», το στομάχι μου έπεσε αμέσως. Δεν περίμενα ποτέ αυτό που ακολούθησε. Πριν βουτήξω σε αυτή την άγρια ιστορία, πείτε μου στα σχόλια από που παρακολουθείτε, πατήστε το κουμπί like και εγγραφείτε αν σας έχει τύχει ποτέ να εμφανιστεί ξαφνικά η οικογένειά σας όταν χρειαζόταν κάτι από εσάς. Το να μεγαλώνεις ως το μεγαλύτερο παιδί της οικογένειας Μίτσελ ήταν ένα μάθημα μάστερ στην αόρατη εργασία και την απαξιωμένη προσπάθεια. Από τις πρώτες μου αναμνήσεις, ήμουν η υπεύθυνη, η σχεδιάστρια, η βοηθός, ο αδελφός μου Ράιαν, 3 χρόνια μικρότερος. Υπήρχε σε ένα εντελώς διαφορετικό σύμπαν μέσα στο ίδιο σπίτι, το οικογενειακό μας σπίτι στα προάστια της Μασαχουσέτης φαινόταν τέλειο απ' έξω. Ο μπαμπάς δούλευε ως οικονομικός σύμβουλος για πλούσιους πελάτες, η μαμά διατηρούσε το κύρος της στους τοπικούς κοινωνικούς κύκλους, και πηγαίναμε στα σωστά σχολεία και στις σωστές δραστηριότητες. Αλλά κάτω από αυτό το γυαλισμένο εξωτερικό, μια οδυνηρή δυναμική διαδραματιζόταν καθημερινά, ενώ εγώ μελετούσα επιμελώς, διατηρούσα τέλειους βαθμούς και βοηθούσα στο σπίτι χωρίς να μου το ζητάνε. Ο Ράιαν περνούσε τη ζωή του με γοητεία και ελάχιστη προσπάθεια. Όταν εγώ έφερνα στο σπίτι άριστα, ο έλεγχος μου έπαιρνε μια επιπόλαιη ματιά. «Αυτό περιμένουμε από σένα, Ολίβια», έλεγε ο μπαμπάς χωρίς να σηκώσει το βλέμμα από την εφημερίδα του. Όταν ο Ράιαν κατάφερνε να ανεβάσει τα γάμα σε βήτα. Οι γονείς μου διοργάνωναν εορταστικά δείπνα και του αγόραζαν ακριβά δώρα. Τα 16 γενέθλιά μου πέρασαν μόνο με μια επιπόλαιη κάρτα και ένα μικρό οικογενειακό δείπνο. 2 μήνες αργότερα, όταν ο Ράιαν έγινε 13 ετών, οι γονείς μου νίκιασαν μια ολόκληρη στοά και κάλεσαν 50 παιδιά. Ακόμα θυμάμαι να βοηθάω τη μαμά να τοποθετεί τις μπομπονιέρες του πάρτι στις σακούλες με τα δώρα, ενώ κατάπινα το πικρό χάπι της ανισότητας, το μοτίβο συνεχίστηκε σε όλα. Όταν κέρδισα την πρώτη θέση στον κρατικό καλλιτεχνικό διαγωνισμό με μια εργασία σχεδιασμού επίπλων στην 11η τάξη, η μητέρα μου απλώς σημείωσε ότι θα φαινόταν καλό στις αιτήσεις για το κολέγιο, πριν αλλάξει το θέμα στον επερχόμενο αγώνα baseball του Ράιαν. Ο μπαμπάς δεν παρευρέθηκε καν στην τελετή απονομής, επικαλούμενος μια σημαντική συνάντηση με πελάτη, παρά τη συνεχή απόρριψη. Το πάθος μου για το σχεδιασμό και την ανακαίνιση άνθησε. Το ιστορικό οικογενειακό μας σπίτι με γοήτευε με τις αρχιτεκτονικές του λεπτομέρειες και τις κρυφές του δυνατότητες. Πέρασα ώρες σχεδιάζοντας επανασχεδιασμούς δωματίων, διαβάζοντας περιοδικά σχεδιασμού και επισκεπτόμενοι ανοιχτά σπίτια μόνο και μόνο για να μελετήσω τα εσωτερικά στοιχεία. Όταν ήμουν 17 ετών, πέρασα ένα ολόκληρο καλοκαίρι μεταμορφώνοντας το παραμελημένο ηλιακό μας δωμάτιο σε μια εκπληκτική γωνιά ανάγνωσης με καθίσματα στο παράθυρο και ενσωματωμένες βιβλιοθήκες. Βρήκα πεταμένα υλικά. Έμαθα τεχνικές από βιβλία της βιβλιοθήκης και πρώιμα σεμινάρια στο YouTube και δημιούργησα κάτι όμορφο από το τίποτα. Η μαμά το χρησιμοποιούσε συνεχώς για τις συγκεντρώσεις της λέσχης βιβλίου. Επιδεικνύοντας το με υπερηφάνεια χωρίς ποτέ να αναφέρει ότι το είχα φτιάξει εγώ. Ο μπαμπάς απλώς γκρίνιαζε για τη μυρωδιά της μπογιάς που παρέμενε, έφτασαν οι αιτήσεις για το κολέγιο και έλαβα υποτροφίες για διάφορα εξαιρετικά προγράμματα σχεδιασμού. Οι γονείς μου με έσπρωξαν προς τη σχολή διοίκησης επιχειρήσεων. Ο σχεδιασμός εσωτερικών χώρων είναι χόμπι, όχι καριέρα, επέμενε ο μπαμπάς. Χρειάζεσαι κάτι πρακτικό. Συμβιβάστηκα με τη διπλή ειδίκευση στις επιχειρήσεις και στο σχέδιο σε ένα κρατικό πανεπιστήμιο που προσέφερε και τα δύο, κυρίως για να μειώσω το κόστος. Εκείνα τα χρόνια στο κολέγιο αποκάλυψαν ακόμα πιο έντονα τα διαφορετικά πρότυπα που εφαρμόζονταν στον Ράιαν και σε μένα. Έκανα 3 δουλειές μερικής απασχόλησης για να καλύψω τα έξοδα πέρα από τη μερική υποτροφία μου. Εν τω μεταξύ, ο Ράιαν φοιτούσε σε ένα ακριβό ιδιωτικό πανεπιστήμιο με τα πάντα πληρωμένα. Παρά τους μέτριους βαθμούς του και την τάση του να αλλάζει ειδικότητα κάθε φορά που τα μαθήματα γίνονταν δύσκολα, κατά τη διάρκεια του δεύτερου έτους, γνώρισα τον James, ένα λαμπρό φοιτητή αρχιτεκτονικής που μοιραζόταν το πάθος μου για την αποκατάσταση και το σχεδιασμό. Βγαίναμε μαζί για σχεδόν 2 χρόνια και γίναμε πραγματικά σοβαροί. Όταν τον έφερα στο σπίτι, οι γονείς μου ήταν στην καλύτερη περίπτωση ψυχρά ευγενικοί. Αργότερα, η μαμά με τράβηξε στην άκρη για να μου αναφέρει ότι του έλειπε η φιλοδοξία επειδή η οικογένειά του είχε μια μικρή κατασκευαστική επιχείρηση αντί να έχει επαγγελματική σταδιοδρομία. Η ηρωνία ότι το υπόβαθρό του συμπλήρωνε τέλεια τα σχεδιαστικά μου ενδιαφέροντα δεν της πέρασε καθόλου από το μυαλό. Μέσα από αυτές τις εμπειρίες, έμαθα την αυτοδυναμία και άρχισα να χτίζω το δικό μου δίκτυο υποστήριξης. Εκτός της βιολογικής μου οικογένειας.
Η συγκάτοικός μου Ζόουι έγινε η αδελφή που θα ήθελα να είχα. Γιορτάζοντας τις νίκες μου και βοηθώντας με στις απογοητεύσεις, δημιούργησα στενές φιλίες με άλλους σπουδαστές σχεδίου που αναγνώρισαν το ταλέντο μου όταν η οικογένειά μου δεν μπορούσε να ασχοληθεί. Μέχρι το τελευταίο έτος, είχα δημιουργήσει ένα εντυπωσιακό χαρτοφυλάκιο, δουλεύοντας σε μικρά έργα ανακαίνησης, βοηθώντας καθηγητές σε διαγωνισμούς σχεδιασμού και κάνοντας πρακτική άσκηση σε μια αξιοσέβαστη τοπική εταιρεία. Αποφοίτησα με άριστα, με προσφορές εργασίας από 3 διαφορετικές εταιρείες. Ο Ράιαν, εντωμεταξύ, βρισκόταν στην 5η του σπουδή, με τους γονείς μου να εξακολουθούν να χρηματοδοτούν με χαρά το ταξίδι της αυτογνωσίας του. Δέχτηκα μια θέση σε μια μπουτίκ εταιρεία σχεδιασμού στη Βοστόνη. Μετακόμισα σε ένα μικροσκοπικό διαμέρισμα με τη ζωή και άρχισα να εδραιώνω την επαγγελματική μου φήμη. Κάθε γιορτή και οικογενειακή συγκέντρωση παρέμενε μια άσκηση ορατότητας, οι συζητήσεις επικεντρώνονταν γύρω από τα τελευταία ενδιαφέροντα του Ράιαν, τις επαγγελματικές διασυνδέσεις του πατέρα μου και το κοινωνικό ημερολόγιο της μητέρας μου. Η αυξανόμενη επιτυχία μου σε έναν τομέα που είχαν απορρίψει έμεινε σε μεγάλο βαθμό παραγνωρισμένη. Για χρόνια, διατηρούσα τη σχέση από υποχρέωση, εμφανιζόμουν στις γιορτές, έστελνα τα κατάλληλα δώρα, έκανα τα αναμενόμενα τηλεφωνήματα. Συνέχισα να ελπίζω ότι η επαγγελματική επιτυχία θα μπορούσε τελικά να κερδίσει τον σεβασμό τους, ότι τα αποδεδειγμένα αποτελέσματα θα είχαν μεγαλύτερη σημασία από τις προκαταλήψεις τους. Έκανα λάθος με τρόπους που δεν μπορούσα να φανταστώ. Μετά από 3 χρόνια εργασίας στην εταιρεία σχεδιασμού της Βοστόνης, είχα δημιουργήσει ένα εντυπωσιακό πελατολόγιο και είχα αποκτήσει πολύτιμη εμπειρία τόσο σε οικιστικά όσο και σε εμπορικά έργα. Το όνομά μου εμφανιζόταν σε περιφερειακά περιοδικά σχεδιασμού και είχα δημιουργήσει διασυνδέσεις σε όλο τον κλάδο. Το πιο σημαντικό, είχα εξοικονομήσει σχεδόν κάθε δυνατή δεκάρα. Ζώντας λιτά και βλέποντας τον τραπεζικό μου λογαριασμό να αυξάνεται προς έναν συγκεκριμένο στόχο, στα 25 μου, πήρα την απόφαση να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση εσωτερικού σχεδιασμού. Η χρονική συγκυρία ήταν η κατάλληλη. Είχα την εμπειρία, τις διασυνδέσεις και αρκετές αποταμιεύσεις για να επιβιώσω τους λιτούς μήνες της έναρξης. Το επιχειρηματικό μου σχέδιο ήταν σχολαστικό, αντικατοπτρίζοντας τόσο την εκπαίδευση μου στο σχεδιασμό όσο και την επιχειρηματική μου κατάρτιση. Είχα ήδη εξασφαλίσει προφορικές δεσμεύσεις από 3 πελάτες που ήταν πρόθυμοι να με ακολουθήσουν από την εταιρεία, ενθουσιασμένοι για αυτό το νέο κεφάλαιο, προγραμμάτισα δείπνο με τους γονείς μου για να μοιραστώ τα σχέδια μου. Κοιτάζοντας πίσω, αναγνώρισα την αφελή ελπίδα που οδηγούσε σε αυτή την απόφαση, κάποιο πεισματάρικο κομμάτι του εαυτού μου εξακολουθούσε να πιστεύει ότι τελικά θα έβλεπαν την αξία μου, αρκεί να πετύχαινα αρκετά. Συναντηθήκαμε στο αγαπημένο τους εστιατόριο, ένα υπερτιμημένο μπριζολάδικο, όπου ο διευθυντής χαιρέτησε τον πατέρα μου με το όνομά του. Ο Ράιαν ήρθε μαζί μας, ο οποίος αυτή τη στιγμή βρισκόταν μεταξύ 2 θέσεων εργασίας μετά την αποφοίτησή του με ένα πτυχίο επικοινωνιών που δεν έδειχνε ιδιαίτερο ενδιαφέρον να χρησιμοποιήσει. Η μητέρα μου πέρασε τα πρώτα 20 λεπτά συζητώντας για το επερχόμενο φιλανθρωπικό γκαλά της Λέσχης, προτού μπορέσω να κατευθύνω τη συζήτηση προς τα νέα μου. Ήθελα να μοιραστώ κάτι σημαντικό με όλους σας, άρχισα, χωρίς να μπορώ να κρύψω τον ενθουσιασμό μου. Αποφάσισα να ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση εσωτερικής διακόσμησης. Έχω ήδη κλείσει τους πρώτους πελάτες και έχω βρει έναν προσιτό χώρο γραφείου. Η σιωπή που ακολούθησε μου φάνηκε ατελείωτη. Ο πατέρας μου άφησε το πιρούνι του επίτηδες, ταμπονάροντας με την πετσέτα το στόμα του πριν μιλήσει. «Αυτό είναι εντελώς ανεύθυνο», είπε, με φωνή ελεγχόμενη αλλά ψυχρή. «Έχεις μια σταθερή θέση σε μια αξιοσέβαστη εταιρεία. Γιατί να το πετάξεις αυτό? Δεν πετάω τίποτα». Εξήγησα. «Χτίζω κάτι δικό μου. Την επιχείρηση. Το σχέδιο προβλέπει κερδοφορία μέσα σε 18 μήνες και έχω αποταμιεύσεις για να την καλύψω. Οι αποταμιεύσεις δεν θα διαρκέσουν όταν αιμορραγείς χρήματα για μια αποτυχημένη επιχείρηση», διέκοψε ο πατέρας μου. «Αυτή η βιομηχανία είναι ασταθής, Ολίβια. Γίνεσαι ανόητη». Τα χείλη της μητέρας μου πιέστηκαν σε μια λεπτή γραμμή. «Τι θα πούμε σε όλους ότι παραιτήθηκες από μια απόλυτα καλή δουλειά για να κυνηγήσεις μια φαντασίωση?» Ο Ράιαν χαμογέλασε ελαφρά, απολαμβάνοντας προφανώς το γονεϊκό μου τάκοουν. «Ίσως μπορεί να σχεδιάσει το διαμέρισμά μου όταν βρω σπίτι», πρότεινε, κάτι που κατά κάποιο τρόπο έκανε τα πράγματα χειρότερα. «Στην πραγματικότητα», είπε ο πατέρας μου, σκύβοντας μπροστά. «Ήθελα να συζητήσω κάτι μαζί σου, Ολίβια». Ο Τσάρλς Γουίτμαν, ο συνεργάτης μου στο γκολφ, ανέφερε ότι η εταιρεία του ψάχνει κάποιον για να διαχειριστεί τα εμπορικά της ακίνητα. Αυτό θα σήμαινε σημαντική αύξηση του μισθού σου. Συμπραγματικές ευκαιρίες εξέλιξης της καριέρας σου, αναγνώρισα αμέσως το όνομα.
Η εταιρεία του Charles Whitman ειδικευόταν στην ανάπτυξη εμπορικών κέντρων και πάρκων γραφείων, δίνοντας προτεραιότητα στη μείωση του κόστους έναντι του σχεδιασμού ή της βιωσιμότητας, το ακριβώς αντίθετο από όλα όσα εκτιμούσε επαγγελματικά. Σας ευχαριστώ, αλλά δεν ενδιαφέρομαι, είπα αποφασιστικά. Έχω δουλέψει πολύ σκληρά αναπτύσσοντας τις σχεδιαστικές μου ικανότητες για να τις εγκαταλείψω για τη διαχείριση ακινήτων. Το πρόσωπο του πατέρα μου σκοτίνιασε. Δεν πρόκειται για κάποια πρόταση, Ολίβια. Έχω ήδη μιλήσει στον Τσάρλς για σένα. Περιμένει το τηλεφώνημά σου αύριο. Οι συνέπειες με άφησαν άναυδη. Είπε σε κάποιον ότι θα αναλάβω μια δουλειά χωρίς καν να με συμβουλευτείς πρώτα, φροντίζω για το μέλλον σου, μου έβγαλε το σκασμό. Είναι καιρός να μεγαλώσεις και να δεχτείς κάποια καθοδήγηση από ανθρώπους που ξέρουν καλύτερα. Κάτι άλλαξε μέσα μου εκείνη τη στιγμή. Χρόνια υποτίμησης, απόρριψης και έγκρισης υπό όρους αποκρισταλώθηκαν σε ξαφνική διάβγεια. Ήμουν 25 ετών, επαγγελματικά καταξιωμένη, οικονομικά υπεύθυνη και εξακολουθούσα να αντιμετωπίζομαι σαν ανίκανο παιδί. Όχι, είπα ήσυχα. Δεν θα τηλεφωνήσω στον Κάπα Whitman. Θα ξεκινήσω τη δική μου επιχείρηση, όπως είχα σχεδιάσει. Αν συνεχίσεις αυτή τη γελία επιχείρηση σχεδιασμού, είπε ο πατέρας μου, με τη φωνή του επικίνδυνα ελεγχόμενη, μπορεί να ξεχάσεις οποιαδήποτε υποστήριξη από αυτή την οικογένεια, οικονομική ή άλλη. Ρόμπερτ, μουρμούρισε η μητέρα μου, ρίχνοντας μια ματιά στα κοντινά τραπέζια. Το εννοώ, συνέχισε. Δεν θα κάτσω να σε βλέπω να πετάς στην ασφάλεια για κάποιο δημιουργικό καπρίτσιο. Είτε θα πάρεις τη θέση με τον Τσάρλς, είτε θα μείνεις εντελώς μόνος σου. Κοίταξε τον αδελφό μου που μελετούσε το ουίσκι του με ξαφνική γοητεία. Καμία βοήθεια, όπως πάντα, υποθέτω ότι είμαι μόνος μου τότε, είπα, εκπλαγμένος από τη σταθερότητα στη φωνή μου. Μη γίνεσαι δραματικός. Σφύριξε η μητέρα μου, δεν γίνομαι δραματική. Παίρνω μια επαγγελματική απόφαση, απάντησα, χρησιμοποιώντας σκόπιμα τη γλώσσα που ο πατέρας μου σεβόταν. Αξιολόγησα τις επιλογές και αποφάσισα ότι η ίδρυση της δικής μου εταιρείας προσφέρει την καλύτερη απόδοση της επένδυσης για τις δεξιότητες και τα ενδιαφέροντά μου. Το πρόσωπο του πατέρα μου κοκκίνησε κατακόκκινο. Βγες έξω, είπε ήσυχα. Αν είσαι τόσο αποφασισμένη να καταστρέψεις τη ζωή σου ενάντια στη ρητή συμβουλή μου, μπορείς να το κάνεις χωρίς καμία σχέση με αυτή την οικογένεια. Μπαμπά, παρενέβη τελικά ο Ράιαν. Ίσως αυτό είναι λίγο, μείνε έξω από αυτό, του έριξε μια ματιά ο πατέρας μου. Και μετά γύρισε σε μένα. Θέλω τα κλειδιά του σπιτιού σου. Μην επικοινωνήσεις μαζί μας. Μην χρησιμοποιείς το όνομά μας ως αναφορά. Ήθελες ανεξαρτησία, συγχαρητήρια. Την έχεις απόλυτα, τοποθέτησα τα κλειδιά του σπιτιού μου στο τραπέζι, με τα χέρια μου να τρέμουν ελαφρώς, αλλά αποφασισμένα σταθερά, αντίο λοιπόν, είπα. Σηκώνομαι όρθιος. Ούτε η μητέρα μου ούτε ο Ράιαν έκαναν καμία κίνηση για να σταματήσουν αυτό που συνέβαινε. Εκείνο το βράδυ, έκλαιγα στο διαμέρισμα της ζωής, με όλο το βάρος της οικογενειακής απόρριψης να με συντρίβει, αλλά μέχρι το πρωί, η αποφασιστικότητα είχε αντικαταστήσει την απελπισία. Αν αυτό ήταν το τίμημα της αυτοδιάθεσης, θα το πλήρωνα και θα τους αποδείκνυα ότι έκαναν λάθος στην πορεία. Οι επόμενοι μήνες δοκίμαζαν καθημερινά την αποφασιστικότητά μου. Το να ξεκινήσω μια επιχείρηση από το μηδέν, ενώ παράλληλα επεξεργαζόμουν το οικογενειακό τραύμα, δημιούργησε προκλήσεις που δεν είχα προβλέψει πλήρως. 2 από τους 3 πελάτες που είχαν υποσχεθεί να με ακολουθήσουν, έκαναν πίσω μετά από μυστηριώδη τηλεφωνήματα. Υποπτευόμουν έντονα την ανάμειξη του πατέρα μου, αλλά δεν μπορούσα να το αποδείξω. Ανέλαβα μικρά έργα που μόλις και μετά βίας κάλυπταν τα έξοδα. Δούλευα 18 ώρες την ημέρα, ασχολούμενη με τα πάντα, από το σχεδιασμό μέχρι τα λογιστικά και το μάρκετινγκ. Κοιμόμουν σε ένα φουτόν στο μικροσκοπικό γραφείο μου για 3 μήνες για να γλιτώσω το ενίκιο, αλλά αργά, επίμονα, έφτιαξα κάτι που είχε νόημα. Η ανακαίνιση ενός τοπικού εστιατορίου τράβηξε την προσοχή ενός διακεκριμένου μπλόγκερ φαγητού, φέρνοντας επιπλέον εμπορικούς πελάτες. Μια καλά δικτυωμένη ηλικιωμένη πελάτισσα λάτρεψε τον οικιστικό ανασχεδιασμό του διαμερίσματός της και με παρέπεμψε στους εξίσου πλούσιους φίλους της. Μέσα σε όλα αυτά, η σιωπή της οικογένειάς μου παρέμεινε απόλυτη, καμία κλίση στα γενέθλιά μου, καμία επαφή τα Χριστούγεννα. Ο Ράιαν δεν επικοινώνησε ποτέ, επιλέγοντας σαφώς τη γονική έγκριση από την αδελφική αφοσίωση. Τα πρώτα Χριστούγεννα έστειλα μια κάρτα, δεν έλαβα καμία απάντηση και δεν προσπάθησα ποτέ ξανά. Η διακοπή ήταν επώδυνη αλλά τελικά ξεκαθαριστική. Για πρώτη φορά. Μπορούσα να επικεντρωθώ αποκλειστικά στο δικό μου όραμα χωρίς το βάρος της απογοήτευσής τους. Ως συνεχή θόρυβο στο παρασκήνιο, έχτισα την επιχείρησή μου, πελάτη με πελάτη, έργο με έργο, χωρίς δίχτυ ασφαλείας και χωρίς επιβεβαίωση, εκτός από την αυξανόμενη επιτυχία που αντανακλούσε η δουλειά μου. Τα χρόνια που ακολούθησαν την αποκήρυξη με μεταμόρφωσαν με τρόπους πέρα από την επαγγελματική επιτυχία, χωρίς το συνεχές ρεύμα της οικογενειακής αποδοκιμασίας, ανακάλυψα εκδοχές του εαυτού μου που ήταν προηγουμένως κρυμμένες. Η προσωπικότητά μου διευρύνθηκε.
Οι φίλοι σχολίαζαν την αυξημένη αυτοπεποίθησή μου, την ετοιμότητά μου να γελάω, την προθυμία μου να αναλαμβάνω δημιουργικά ρίσκα. Η επιχείρησή μου, Mitchell Design and Restoration, απέκτησε μια σταθερή φήμη μέχρι τον τρίτο χρόνο. Ειδικεύτηκα στο να τιμώ την αρχιτεκτονική ιστορία δημιουργώντας ταυτόχρονα λειτουργικά σύγχρονους χώρους, ακολούθησαν δημοσιεύσεις σε περιοδικά. Πρώτα σε περιφερειακές εκδόσεις και στη συνέχεια σε εθνικές. Η λίστα αναμονής των πελατών μου αυξήθηκε σε 6 μήνες, στη συνέχεια σε 1 χρόνο, μέχρι το 5ο έτος. Είχα 7 υπαλλήλους και είχα μετακομίσει από το μικροσκοπικό αρχικό μου γραφείο σε έναν όμορφο μετατρεπόμενο χώρο αποθήκης που αναδείκνυε τη φιλοσοφία του σχεδιασμού μου. Η οικονομική επιτυχία ακολούθησε τη δημιουργική αναγνώριση, επιτρέποντάς μου να εξετάσω επιτέλους το προσωπικό όνειρο που ανέβαλα όσο έχτιζα την επιχείρησή μου. Στα 30 μου, άρχισα να ψάχνω για ένα ακίνητο που θα μπορούσε να γίνει τόσο το σπίτι μου όσο και μια απόδειξη του σχεδιαστικού μου οράματος. Μετά από μήνες αναζήτησης, το βρήκα. Ένα παραμελημένο απικιακό σπίτι του 1780 σε 3 στρέμματα σε μια ιστορική πόλη του Connecticut. Το σπίτι είχε καλή δομή, αλλά χρειαζόταν εκτεταμένη ανακαίνιση μετά από χρόνια παραμέλησης. Οι περισσότεροι αγοραστές φοβόντουσαν το εύρος των εργασιών που απαιτούνταν. Εγώ έβλεπα μόνο δυνατότητες. Η αγορά εξάντλησε μεγάλο μέρος των αποταμιεύσεών μου, αλλά είχα απόλυτη εμπιστοσύνη στην ικανότητά μου να μεταμορφώσω το ακίνητο. Δημιούργησα ένα τριετές σχέδιο ανακαίνισης, χωρίζοντας το τεράστιο έργο σε διαχειρίσιμες φάσεις, ενώ συνέχιζα να διευθύνω την επιχείρησή μου. Αυτά τα χρόνια ανακαίνισης δοκίμασαν κάθε δεξιότητα και κάθε πόρο που διέθετα. Ζούσα σε 2 κατοικήσιμα δωμάτια, ενώ δούλευα στα υπόλοιπα. Έμαθα νέες τεχνικές, συνεργάστηκα με ειδικευμένους τεχνίτες και έλυσα δομικά προβλήματα που είχαν κρυφτεί κάτω από αισθητικά ζητήματα για δεκαετίες. Τα Σαββατοκύριακα εξαφανίστηκαν για να τρίψω δάπεδα, να αποκαταστήσω την αρχική ξυλουργική εργασία και να ερευνήσω ιστορικά κατάλληλα υλικά. Εγκατέστησα μια μοντέρνα κουζίνα που σεβάστηκε τον χαρακτήρα του σπιτιού, ενώ παράλληλα παρήχε λειτουργικότητα. Μετέτρεψα τον προσαρτημένο αχυρώνα σε ένα εκπληκτικό γραφείο στο σπίτι με ψηλά ταβάνια και εκτεθειμένα δοκάρια. Οι χώροι έλαβαν την ίδια προσοχή. Αποκατέστησα τους κατάφυτους κήπους, εγκατέστησα ένα πέτρινο έθριο για διασκέδαση και πρόσθεσα μια μικρή αλλά κομψή πισίνα που έμοιαζε σαν να ανήκε πάντα στο ακίνητο. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της μεταμόρφωσης, κατέγραψα τη διαδικασία και την κοινοποίησα μέσω των λογαριασμών κοινωνικής δικτύωσης και του ιστότοπου της επιχείρησής μου. Οι φωτογραφίες πριν και μετά δημιούργησαν σημαντική προσοχή, φέρνοντας νέους πελάτες που ήθελαν να κάνουν παρόμοια μαγικάστα. Ιστορικά τους ακίνητα. Όταν το Architectural Digest παρουσίασε το ολοκληρωμένο σπίτι μου σε ένα 10σέλιδο με τίτλο Personal Renaissance, η επικύρωση ήταν ιδιαίτερα γλυκιά. Το περιοδικό βρισκόταν ανοιχτό στο τραπεζάκι του καφέ μου για μήνες. Απτή απόδειξη του τι είχα καταφέρει χωρίς την υποστήριξη ή την έγκριση της οικογένειάς μου. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών δημιουργίας και ανάπτυξης, ο κοινωνικός μου κόσμος εξελίχθηκε παράλληλα με τον επαγγελματικό μου. Αν και παραμείναμε φίλες, η πιο στενή μου φίλη μετακόμισε τελικά σε μια γειτονική πόλη με τον σύζυγο και τα παιδιά της. Δημιούργησα βαθιές σχέσεις με άλλους επιχειρηματίες που κατανοούσαν τη μοναδική πίεση του να χτίζεις κάτι από το τίποτα. Η Κέλλη, μια αρχιτέκτονας τοπίου που βοήθησε στην αποκατάσταση του κήπου μου, έγινε τακτική συντροφιά για δείπνο και έμπιστος. Ο Μάρκος και ο Ντέιβιντ, ένα ζευγάρι που είχε το καλύτερο εστιατόριο της πόλης, με συμπεριέλαβαν στα διάσημα κυριακάτικα μπραντς τους. Οι εργολάβοι μου, που αρχικά ήταν απλώς επαγγελματικές γνωριμίες, έγιναν φίλοι που με καλούσαν σε οικογενειακά μπάρμπεκιου και γιορτινές συγκεντρώσεις. Μαζί. Αυτοί οι άνθρωποι αποτέλεσαν την εκλεκτή οικογένειά μου, γιόρταζαν τις επιτυχίες μου χωρίς επιφυλάξεις και με στήριζαν στις αναπόφευκτες αποτυχίες. Θυμόντουσαν τα γενέθλιά μου, με συμπεριλάμβαναν στις παραδόσεις των διακοπών τους και ποτέ δεν με έκαναν να νιώθω υποχρέωση. Οι ρομαντικές σχέσεις αποδείχθηκαν πιο δύσκολες. 2 πολλά υποσχόμενες σχέσεις τελείωσαν όταν οι άνδρες με τους οποίους έβγαινα αποκάλυψαν τη δυσφορία τους για την οικονομική μου επιτυχία ή τις εργασιομανείς τάσεις μου. Μια άλλη σχέση κράτησε σχεδόν 1 χρόνο πριν τα προβλήματα εμπιστοσύνης μου δημιουργήσουν ένα ανυπέρβλητο εμπόδιο. Ήθελε συναισθηματικό άνοιγμα που δεν μπορούσα να του παράσχω μετά από χρόνια οικογενειακής απόρριψης. Η θεραπεία με βοήθησε να περιηγηθώ σε αυτά τα μοτίβα. Η Dr. Lillian, μια θεραπεύτρια που δεν είναι ακομπλεξάριστη και ειδικεύεται στο οικογενειακό τραύμα, με καθοδήγησε να κατανοήσω τι είχε συμβεί χωρίς να υποβαθμίζει τον αντίκτυπό του. Οι γονείς σου σε απογοήτευσαν. Δήλωσε στην τρίτη συνεδρία μας. Όχι επειδή ήσασταν ανάξια της αγάπης, αλλά επειδή το υπόρου σύστημα έγκρισής τους ήταν θεμελιωδώς σπασμένο. Αυτές οι συνεδρίες με βοήθησαν να αναγνωρίσω ότι η επιθυμία για γονική έγκριση είχε διαμορφώσει πολλές από τις επιλογές της ζωής μου, ακόμη και όταν επαναστατούσα ενάντια στις συγκεκριμένες προσδοκίες τους.
Έμαθα να αναγνωρίζω πότε έπαιρνα αποφάσεις για να τους αποδείξω ότι είχαν άδικο, σε σχέση με επιλογές που ευθυγραμμίζονταν με τις αυθεντικές μου αξίες, καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των 9 ετών ανάπτυξης και θεραπείας, η απουσία της βιολογικής μου οικογένειας παρέμεινε σταθερή. Οι μεγάλες γιορτές έφεραν αρχικά κύματα θλίψης, αλλά με την πάροδο του χρόνου, οι νέες παραδόσεις με την επιλεγμένη οικογένειά μου γέμισαν αυτούς τους χώρους με γνήσια χαρά αντί για υποχρέωση. Έζησα περιστασιακές ενέδρες πληροφοριών για την οικογένειά μου μέσω αμοιβαίων συνδέσεων. Ο Ράιαν είχε επιτέλους εγκατασταθεί σε μια δουλειά σε μια εταιρεία μάρκετινγκ που ανήκε σε έναν φίλο του πατέρα μου. Οι γονείς μου είχαν κάνει μια τρίμηνη ευρωπαϊκή κρουαζιέρα για την 40η επέτειό τους. Αυτά τα αποσπάσματα έφταναν σαν αποστολές από μια ξένη χώρα στην οποία ζούσα κάποτε, αλλά που μόλις και μετά βίας θυμόμουν. Τον 7ο χρόνο μετά την αποκήρυξη, κατά τη διάρκεια μιας ιδιαίτερα επιτυχημένης περίοδου μετά το δεύτερο εθνικό βραβείο σχεδιασμού, έκανα μια προσπάθεια επανασύνδεσης, έστειλα μια απλή κάρτα με τα στοιχεία επικοινωνίας μου και ένα σημείωμα που έλεγε ότι ήμουν ανοιχτή σε συζήτηση αν ενδιαφέρονταν, δεν ήρθε ποτέ απάντηση, κατά το 1ο έτος, καθώς πλησίαζα τα 34 γενέθλιά μου. Είχα συμφιλιωθεί με τη μονιμότητα της αποξένωσης. Το σπίτι μου είχε γίνει όχι απλώς το καταφύγιό μου, αλλά μια φυσική εκδήλωση του ταξιδιού μου. Κάθε αποκαταστημένη δοκός, κάθε προσεκτικά επιλεγμένο φωτιστικό αντιπροσώπευε μια επιλογή που έγινε σύμφωνα με τις αξίες μου, όχι τις προσδοκίες κάποιου άλλου. Είχα δημιουργήσει μια ζωή που ένιωθα αυθεντική, είχα περιβάλει τον εαυτό μου με ανθρώπους που εμφανίζονταν με συνέπεια και είχα χτίσει μια επιχείρηση που μου επέτρεπε να μοιραστώ το δημιουργικό μου όραμα με τον κόσμο, αν αυτό το ταξίδι απαιτούσε. Να αφήσω πίσω όσους δεν μπορούσαν να γιορτάσουν το μονοπάτι μου, ας είναι. Τότε το τηλέφωνο χτύπησε ένα συνηθισμένο απόγευμα 3η του Απριλίου και η φωνή της μητέρας μου ξεπρόβαλε από το μεγάφωνο, σαν να μην είχε συμβεί ποτέ η 9χρονη σιωπή. Εξετάζα τα σχέδια της κουζίνας για την ανακαίνιση ενός πελάτη στην παραλία, όταν το τηλέφωνο μου έδειξε έναν αριθμό που είχα να δω 9 χρόνια, αλλά τον αναγνώρισα αμέσως. Η καρδιά μου χτύπησε δυνατά. Τα δάχτυλα αιωρήθηκαν πάνω από την οθόνη πριν απαντήσω τελικά, εμπρός, τα κατάφερα. Η επαγγελματική μου φωνή ενεργοποιήθηκε αυτόματα σαν πανοπλία, «Ολίβια, αγάπη μου». Η φωνή της μητέρας μου έρεε με ζεστασιά που έμοιαζε αλόκοτα εκτοπισμένη, σαν να είχαμε μιλήσει την περασμένη εβδομάδα αντί για σχεδόν μια δεκαετία πριν. Η μαμά είναι. Η σουρεαλιστική ποιότητα του να ακούω τη φωνή της με άφησε στιγμιαία άφωνη. Γέμισε τη σιωπή χωρίς δισταγμό. «Πώς είσαι, γλυκιά μου?» Πέρασε πολύς καιρός, καμία αναγνώριση του, γιατί ακριβώς είχε περάσει τόσος καιρός. Καμία αναγνώριση του ρόλου της στην αποξένωσή μας. «Είμαι καλά», απάντησα προσεκτικά. «Αυτό είναι απροσδόκητο, λοιπόν, οι οικογένειες πρέπει να παραμένουν συνδεδεμένες, έτσι δεν είναι?» Γέλασε ελαφρά, ο ήχος της προκάλεσε αναμνήσεις από κοκτέιλ πάρτι όπου χρησιμοποιούσε το ίδιο γέλιο με ανθρώπους που κάτι Διαν επέκρινε. «Σε σκεφτόμουν, αλήθεια». Δεν ήταν ερώτηση. «Φυσικά. Και είδα εκείνο το περιοδικό με το σπίτι σου. Πολύ δημιουργικό. Πάντα είχες ασυνήθιστες ιδέες, το ύπουλο κομπλιμέντο ήταν τόσο οικείο που σχεδόν με έκανε να χαμογελάσω. 9 χρόνια και τίποτα δεν είχε αλλάξει, τι μπορώ να κάνω για σένα, μαμά?» ρώτησα ευθέως. Αυτό δεν ήταν ένα τηλεφώνημα συμφιλίωσης. Ο τόνος της το έκανε αρκετά σαφές. «Λοιπόν, τυχαίνει να έχουμε κάποια συναρπαστικά νέα. Ο αδερφός σου ο Ράιαν παντρεύεται την Καρολάιν Westfield. Θυμάσαι τους Westfield?» «Φυσικά. Ο πατέρας της και ο δικός σου πατέρας συνεργάζονταν για χρόνια. Δεν θυμόμουν τους Westfield, αλλά δεν είχε σημασία. Συγχαρητήρια στον Ράιαν», είπα ουδέτερα. «Ναι, είναι υπέροχο. Είναι τόσο όμορφο ζευγάρι. Ο γάμος έχει προγραμματιστεί για τις 25 Ιουνίου. Πολύ μικρός, πραγματικά, μόνο περίπου 200 άτομα», η Λαβή μου έσφιξε το τηλέφωνο. Ο αδιάφορος τρόπος με τον οποίο πέταξε αυτή την πληροφορία, λες και θα με συμπεριλάμβανε φυσικά σε αυτό το γεγονός μετά από 9 χρόνια πλήρους σιωπής, έκοβε την ανάσα με την αφθάδια του. «Αυτό είναι ωραίο», είπα. Περιμένοντας το πραγματικό νόημα αυτού του τηλεφωνήματος. «Το θέμα είναι», συνέχισε η μητέρα μου, με τη φωνή της να μετατοπίζεται στον ελαφρώς υψηλότερο τόνο που χρησιμοποιούσε όταν έκανε δύσκολα αιτήματα. Είχαν μια τρομερή κατάσταση με το χώρο διεξαγωγής τους. Η λέσχη είχε μια πυρκαγιά στον κύριο χώρο των εκδηλώσεών τους. Τίποτα σοβαρό. Μόνο ζημιές από καπνό, αλλά χρειάζεται πλήρη αποκατάσταση. Έπρεπε να ακυρώσουν όλες τις εκδηλώσεις για τους επόμενους 3 μήνες. Το στομάχι μου σφίχτηκε καθώς άρχισα να βλέπω που οδηγούνταν όλα αυτά. «Αυτό είναι ατυχές», είπα, πράγματι. «Οπότε προσπαθούμε να βρούμε μια εναλλακτική τοποθεσία που να μπορεί να τους φιλοξενήσει όλους. Σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, όλα τα κατάλληλα μέρη είναι κλεισμένα». Η παύση που ακολούθησε φάνηκε να έχει σχεδιαστεί για να προσφέρω μια λύση.
Παρέμεινα σιωπηλός. Τότε είδα το περιοδικό που έδειχνε το σπίτι σας, συνέχισε όταν δεν άρπαξα το δόλωμα. Και είναι τέλειο, Ολίβια. Αυτή η πανέμορφη χώρη. Αυτή η τεράστια βεράντα. Οι ανακαινήσεις σου πραγματικά βγήκαν πολύ ωραίες. Θα ήταν απολύτως ιδανικό για τον γάμο του Ράιαν, το θράσος μου έκλεψε προς στιγμήν την ανάσα. 9 χρόνια χωρίς επαφή, και τώρα το πατρικό μου σπίτι ήταν ιδανικό για τον γάμο του αδελφού μου. Θέλεις ο Ράιαν να κάνει το γάμο του στο σπίτι μου, διευκρίνησα, σίγουρη ότι πρέπει να παρεξήγησα. Θα ήταν ένα τόσο όμορφο σκηνικό. Η μητέρα της Καρολάιν συμφωνεί απόλυτα. Σκεφτήκαμε την τελετή στον κήπο σας, κοκτέιλ στην αυλή, δείπνο σε σκηνή στον καζόν. Ο καιρός θα είναι υπέροχος τον Ιούνιο, αγωνίστηκα να επεξεργαστώ το μέγεθος αυτού που πρότεινε. Μαμά, αυτό θα περιελάμβανε εκατοντάδες αγνώστους στο ιδιωτικό μου σπίτι. Όχι ξένοι, αγάπη μου. Οικογένεια και στενοί φίλοι. Έκανε μια παύση. Θα ήταν μια ευκαιρία να αφήσουμε τα περασμένα ξεχασμένα, δεν νομίζεις, νερό κάτω από τη γέφυρα. Η οικογένεια να έρθει κοντά σε μια κρίση. Η αδιάφορη αναδιατύπωση της 9χρονης απόρριψης ως περασμένων πραγμάτων μου έστειλε ένα κύμα θυμού. Αυτό δεν ήταν κλαδί ελιάς. Ήταν μια ωφελημιστική εκτίμηση της αξίας της ιδιοκτησίας μου για τις άμεσες ανάγκες τους. Πρέπει να το σκεφτώ αυτό, είπα, κερδίζοντας χρόνο ενώ οι σκέψεις μου στριφογύριζαν. Είναι ένα σημαντικό αίτημα. Φυσικά, απάντησε ομαλά. Αλλά πρέπει να ξέρουμε αρκετά σύντομα. Οι προσκλήσεις θα έπρεπε να είχαν σταλεί την περασμένη εβδομάδα. Ο πατέρας σας θα σας καλέσει αύριο για να συζητήσουμε τα διαδικαστικά. Είμαι σίγουρη ότι εσείς οι δύο μπορείτε να τα βρείτε όλα. Το τηλεφώνημα τελείωσε λίγο αργότερα, με τη μητέρα μου να αποσπά μόνο τη μη δεσμευτική συμφωνία μου να εξετάσει το αίτημα. Κάθισα στο γραφείο μου, εμβρόντιτη από την αλληλεπίδραση, με θυμό και δυσπιστία να με διαπερνούν. Πιστό στο λόγο της μητέρας μου. Ο πατέρας μου τηλεφώνησε την επόμενη μέρα. Από την προσέγγιση του έλειπε ακόμη και το λεπτό επίχρησμα της ζεστασιάς της. Ολίβια, η μητέρα σου μου είπε ότι σκέφτεσαι να φιλοξενήσει το γάμο του Ράιαν. Ωραία. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε αμέσως τις προετοιμασίες. Θα βάλω τον υπεύθυνο διοργάνωσης εκδηλώσεων να επικοινωνήσει μαζί σου για να εκτιμήσει τις απαιτήσεις του χώρου. Στην πραγματικότητα δεν έχω συμφωνήσει ακόμα σε τίποτα, απάντησα, βρίσκοντας τα πατήματά μου. Πρόκειται για μια σημαντική επιβολή, ειδικά δεδομένης της ιστορίας μας. Η ιστορία δεν έχει σημασία εδώ, απέρριψε. Εδώ πρόκειται για οικογένειες που αναλαμβάνουν δράση σε μια κρίση. Ο Ράιαν το χρειάζεται αυτό. Η σύνδεση με το Westfield είναι σημαντική για το μέλλον του. Η γνωστή δυναμική επανήλθε με εκπληκτική αποτελεσματικότητα. Οι ανάγκες του Ράιαν προέχουν, τα δικά μου όρια είναι άσχετα. Καταλαβαίνω ότι είναι σημαντικό για σένα. Είπα προσεκτικά. Αλλά η φιλοξενία 200 ατόμων είναι εξαιρετικά ενοχλητική. Το σπίτι μου είναι επίσης η επαγγελματική μου βιτρίνα. Και δεν αισθάνομαι άνετα με αυτό το επίπεδο επαναπροσέγγισης μετά από 9 χρόνια χωρίς επαφή. Αυτό δεν έχει να κάνει με την άνεσή σου, μου έσκασε. Πρόκειται για το να κάνουμε αυτό που είναι σωστό για την οικογένεια. Περίμενα περισσότερη ωριμότητα από σένα, Ολίβια. Η συζήτηση επιδεινώθηκε, καταλήγοντας με τον πατέρα μου να απαιτεί να σταματήσω να είμαι δύσκολη και να τους δώσω μια απάντηση μέσα σε 24 ώρες. Πριν προλάβω να επεξεργαστώ πλήρως αυτές τις αλληλεπιδράσεις, τηλεφώνησε ο ίδιος ο Ράιαν. Η προσέγγιση του διέφερε και από τους δύο γονείς μας, αλλά αποδείχθηκε εξίσου χειριστική. «Γεια σου, αδελφούλα», χαιρέτησε με αναγκαστική χαλαρότητα. «Πέρασε πολύς καιρός, 9 χρόνια», επιβεβαίωσα. «Ναι, λοιπόν, η ζωή είναι πολύ άσχολη, ξέρεις». Γέλασε αμήχανα. «Λοιπόν, σχετικά με το θέμα του γάμου. Η Καρολάιν είναι πολύ αγχωμένη για την κατάσταση με τον χώρο του γάμου. Παρεμπιπτόντως, θα σου άρεσε πολύ. Σούπερ δημιουργική, όπως εσύ. Χαίρομαι για σένα, Ράιαν», είπα ειλικρινά. Παρόλα αυτά, δεν του ευχόμουν τίποτα κακό. Αλλά δεν είμαι σίγουρη για τη φιλοξενία του γάμου σου. Έλα τώρα, θα ήταν τέλειο. Είδαμε το σπίτι σας σε εκείνο το περιοδικό. Η Καρολάιν κυριολεκτικά έκλαψε, είπε ότι ήταν ο χώρος των ονείρων της. Πολύ καλύτερο από το αποπνικτικό κλαμπ της εξοχικής λέσχης, ούτως ή άλλως. Δεν είναι απλά ένας χώρος, Ράιαν, είναι το σπίτι μου. Ναι, αλλά είναι μεγάλο σπίτι. Τα έχεις καταφέρει πολύ καλά για τον εαυτό σου, πράγμα που είναι φοβερό. Και θα σήμαινε πολλά να έχω τη μοναδική μου αδελφή να συμμετέχει στην ημέρα του γάμου μου. Η συναισθηματική έκκληση θα μπορούσε να είχε πιάσει, αν δεν την είχε ακολουθήσει αμέσως. Επιπλέον, οι γονείς της Καρολάιν καλύπτουν όλα τα έξοδα. Θα σου πληρώσουν ακόμα και αμοιβή για τη θέαση. Αν αυτό βοηθάει.
Αν και, ξέρεις, οικογενειακή έκπτωση και όλα αυτά, η συζήτηση αποκάλυψε ότι είχαν ήδη σχεδιάσει τα πάντα γύρω από την ιδιοκτησία μου χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Ο Ράιαν μίλησε για το πού θα στάθμευαν τα φορτηγά του catering, ποιες τουαλέτες θα χρησιμοποιούσαν οι καλεσμένοι και πως η γαμήλια δεξίωση θα χρησιμοποιούσε τη σουίτα της κύριας κρεβατοκάμαράς μου για να προετοιμαστεί. Όταν εξέφρασα την ανησυχία μου για το γεγονός ότι 200 άγνωστοι είχαν πρόσβαση στο σπίτι μου, γέλασε. Δεν είναι τυχαίοι άνθρωποι από το δρόμο, Λιβ. Υπάρχει κοινωνικός κύκλος. Οι επιχειρηματικοί συνεργάτες του μπαμπά, οι φίλοι της μαμάς στο κλαμπ, η οικογένεια της Καρολίν γνωρίζει κυριολεκτικά όλους όσους έχουν σημασία στο Connecticut. Το υπονοούμενο ήταν, φυσικά, ότι αυτοί οι άνθρωποι είχαν μεγαλύτερη σημασία από την ιδιωτική μου ζωή και τα όρια μου. Μέχρι το τέλος εκείνης της ημέρας, είχα δεχτεί άλλα 7 τηλεφωνήματα, 2 από τη μητέρα μου. Ένα από έναν διοργανωτή εκδηλώσεων που προφανώς είχε ήδη προσληφθεί, ένα από την αραβωνιαστικιά του Ράιαν, την Καρολίν, την οποία δεν είχα γνωρίσει ποτέ, και 3 από μέλη της ευρύτερης οικογένειας που ξαφνικά θυμήθηκαν την ύπαρξή μου, η θεία μου η Σούζαν, η οποία είχε να στείλει έστω και μια χριστουγεννιάτικη κάρτα εδώ και 9 χρόνια, τηλεφώνησε για να μου πει, η οικογένεια πρέπει να ενώνεται σε τέτοιες στιγμές. Ο πατέρας σου μπορεί να είναι πεισματάρης, αλλά σίγουρα είσαι αρκετά μεγάλη για να ξεπεράσεις όλα αυτά τα δυσάρεστα. Το δυσάρεστο ήταν ο πλήρης αποκλεισμός μου από την οικογένεια επειδή τόλμησα να χαράξω το δικό μου δρόμο. Ο καταιγισμός συνεχίστηκε και την επόμενη μέρα. Ο ξάδελφός μου, ο Μάικλ, έστειλε μήνυμα ότι δεν έπρεπε να τιμωρήσω τον Ράιαν για τις αποφάσεις του μπαμπά, η αραβωνιαστικιά του Ράιαν, η Καρολάιν. Έστειλε ένα ενθουσιαστικό μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου για το πως πάντα θαύμαζε την αισθητική μου στο σχεδιασμό και συμπεριέλαβε έναν πίνακα στο Pinterest με ιδέες γάμου που ήταν ήδη προσαρμοσμένες στα χαρακτηριστικά του ακινήτου μου. Η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήρθε όταν έλαβα μια ανώνυμη καταγγελία που κατατέθηκε εναντίον της επιχείρησής μου, υποστηρίζοντας παραβιάσεις του κώδικα στο γραφείο μου. Η χρονική στιγμή έκανε την πηγή διαφανώς προφανή. Η επιθεώρηση δεν βρήκε τίποτα, αλλά το μήνυμα ήταν σαφές. Η συνεργασία θα επιβραβευόταν, η αντίσταση θα τιμωρούνταν. Εκείνο το βράδυ, ξεφυλίζοντας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να αποσπάσω την προσοχή μου, πάγωσα όταν εμφανίστηκε μια ανάρτηση από την Caroline μέσω μιας κοινής σύνδεσης. Περιείχε μια επαγγελματική φωτογραφία της εξωτερικής όψης του σπιτιού μου, παρμένη από την ιστοσελίδα της επιχείρησής μου, με λεζάντα, ανυπομονώ να γιορτάσουμε την ξεχωριστή μας μέρα σε αυτόν τον ονειρεμένο χώρο. 63 μέρες μέχρι να αρχίσει το για πάντα. Τσαγ Γέστφιλντ Μίτσαλ Γέντιν. Η ανάρτηση είχε ήδη δεκάδες σχόλια και συγχαρητήρια, με αυξανόμενο τρόμο, συνειδητοποίησα ότι είχαν ήδη αποφασίσει. Η συγκατάθεσή μου θεωρούνταν τυπική διαδικασία, όχι απέτηση. Το επόμενο πρωί, έλαβα ένα μήνυμα από την ξαδέρφη μου Τζένιφερ, πάντα το οικογενειακό κουτσομπολιό. Η μαμά μου είπε να το κρατήσω μυστικό, αλλά σκέφτηκα ότι πρέπει να ξέρεις ότι ήδη έστειλαν τις προσκλήσεις με τη διεύθυνσή σου την περασμένη εβδομάδα. Η θεία Λίντε είπε ότι σκέφτηκαν ότι από τη στιγμή που ο κόσμος θα απαντούσε δεν θα έλεγες όχι. Δεν είναι ωραίο. Απλά για να ξέρεις, η τελική επιβεβαίωση ήρθε κατά τη διάρκεια μιας τυχαίας συνάντησης με τη μητέρα της Caroline στην τοπική μου καφετέρια. Μια προφανής αναγνωριστική αποστολή που κακώς μεταμφιέστηκε ως σύμπτωση, ξετρελάθηκε που επιτέλους γνώρισε τη μέλουσα κουνιάδα και ανέφερε τον ενθουσιασμό της που θα έβλεπε το ακίνητο να μεταμορφώνεται για το γάμο. Όταν ανέφερα προσεκτικά ότι δεν είχα συμφωνήσει να φιλοξενήσω την εκδήλωση, το τέλειο χαμόγελό της πάγωσε. Αλλά οι προσκλήσεις λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θα το τακτοποιήσεις με τον αδελφό σου. Η οικογένεια πάντα τα καταφέρνει στο τέλος. Όταν η μητέρα μου τηλεφώνησε ξανά εκείνο το βράδυ, η απόφασή μου είχε ληφθεί. Χρειαζόμαστε πραγματικά την απάντησή σου τώρα, Ολίβια, είπε. Ο διοργανωτής του γάμου πρέπει να οριστικοποιήσει τα συμβόλαια με τους προμηθευτές. Η απάντησή μου είναι όχι, απάντησα με ηρεμία που εξέπληξε ακόμα και εμένα. Δεν αισθάνομαι άνετα να φιλοξενήσω αυτή την εκδήλωση. Μην γίνεσαι γελία. Ξεσπάθωσε, με το προσωπείο της να ραγίζει. Όλα είναι ήδη κανονισμένα. Ο κόσμος έχει απαντήσει στις αιτήσεις. Αυτό είναι ατυχές, αφού τα κανόνισες όλα χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Υποθέσαμε ότι θα ήθελες να συμμετέχεις στην ξεχωριστή ημέρα του αδερφού σου. Μετά από 9 χρόνια χωρίς επαφή, αυτό είναι μια μεγάλη υπόθεση. Ακολούθησε μια ενδεικτική σιωπή πριν συνέλθει. Αν πρόκειται για χρήματα, δεν πρόκειται για χρήματα. Έχει να κάνει με το σεβασμό του σπιτιού μου και των ορίων μου. Για όνομα του Θεού, Ολίβια, σταμάτα να είσαι τόσο εγωίστρια. Ο Ράιαν είναι ο αδερφός σου.
Ένας αδερφός που δεν μου έχει μιλήσει εδώ και 9 χρόνια και τώρα θέλει να χρησιμοποιήσει το σπίτι μου χωρίς καν μια σωστή συζήτηση πρώτα. Όχι. Βρες άλλο χώρο. Η συζήτηση τελείωσε με την προειδοποίηση της μητέρας μου ότι θα μετανιώσω για αυτή την απόφαση και ότι ο πατέρας μου θα επικοινωνήσει μαζί μου. Η έμεση απειλή έμεινε στον αέρα πολύ μετά το κλείσιμο του τηλεφώνου, αφού τελείωσα το τηλεφώνημα με τη μητέρα μου, ήξερα ότι η κατάσταση απαιτούσε προσεκτικό χειρισμό. Αυτό δεν ήταν απλώς ένα παράλογο αίτημα. Ήταν μια συντονισμένη εκστρατεία για την παράκαμψη της αυτονομίας μου, έπρεπε να απαντήσω με σαφήνεια, αποφασιστικότητα και με την κατάλληλη τεκμηρίωση. Αφού συμβουλεύτηκα τόσο τον ψυχολόγο μου όσο και τους στενότερους φίλους μου κατά τη διάρκεια ενός έκτακτου δείπνου στο σπίτι μου, συνέταξα ένα επίσημο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου προς τους γονείς μου, τον Ράιαν και την Καρολίν. Η ζωή, τώρα διευθύντρια ανθρώπινου δυναμικού, με βοήθησε να διαμορφώσω μια γλώσσα που ήταν ευγενική αλλά ξεκάθαρη. Μετά από προσεκτική σκέψη. Πρέπει να απορρίψω το αίτημα να φιλοξενήσω τον γάμο του Ράιαν και της Καρολίν στο σπίτι μου. Αν και εύχομαι και στους δύο ευτυχίες στο γάμο σας, το ακίνητό μου δεν είναι διαθέσιμο ως χώρος τέλεσης γάμου. Παρακαλούμε να σεβαστείτε την απόφαση αυτή ως οριστική και να προβείτε άμεσα σε εναλλακτικές διευθετήσεις, ιδίως δεδομένου ότι οι προσκλήσεις έχουν προφανώς ήδη διανεμηθεί χρησιμοποιώντας τη διεύθυνσή μου χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Οποιοσδήποτε πολιτής επικοινωνήσει μαζί μου σχετικά με αυτή την εκδήλωση θα ενημερωθεί ότι δεν έχει εγκριθεί καμία τέτοια εκδήλωση σε αυτή την τοποθεσία. Έστειλα το μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου με τις αποδείξεις παράδοσης και ανάγνωσης που ζητήθηκαν, και στη συνέχεια προσπάθησα να επιστρέψω στην κανονική μου ζωή και εργασία. Η απάντησή τους ήταν γρήγορη και πολύπλευρη. Ο πατέρας μου τηλεφώνησε μέσα σε μια ώρα, με τη φωνή του να είναι ελεγχόμενη αλλά να δονείται από θυμό. Αυτό είναι απολύτως απαράδεκτο. Μετά από όλα όσα έχουμε κάνει για εσάς, τι ακριβώς έχετε κάνει για μένα στο παρελθόν? 9 χρόνια, διέκοψα, εκπλήσοντας τον εαυτό μου με την ευθύτητά μου. Μην παίρνεις αυτόν τον τόνο μαζί μου. Ο αδελφός σου το χρειάζεται αυτό. Οι Westfield είναι σημαντικές διασυνδέσεις. Τότε προτείνω να βρούμε έναν χώρο που θα τον βρουν εξίσου εντυπωσιακό. Το σπίτι μου δεν είναι διαθέσιμο. Έτσι ξεπληρώνεις την οικογένειά σου, με εγωισμό, μετά από όλα τα πλεονεκτήματα που είχες, το gaslighting ήταν τόσο κραυγαλαίο που παραλίγο να γελάσω. Μπαμπά, κυριολεκτικά με αποκήρυξες. Μου είπες να μην χρησιμοποιώ το όνομα της οικογένειας. Με αποκόψατε εντελώς όταν ήμουν 25 ετών. Σε ποια πλεονεκτήματα αναφέρεσαι ακριβώς? Αυτά είναι αρχαία ιστορία. Πρόκειται για το τώρα. Για τις οικογενειακές υποχρεώσεις. Η οικογενειακή υποχρέωση λειτουργεί και με τους δύο τρόπους. Δεν μπορείς να απορρίπτεις κάποιον για 9 χρόνια και μετά να επικαλείς οικογενειακούς δεσμούς όταν σε βολεύει. Το τηλεφώνημα τελείωσε με τον πατέρα μου να απειλεί με αόριστες συνέπειες για το πείσμα μου. Τα γραπτά μηνύματα άρχισαν αμέσως μετά. Η μητέρα μου έστειλε μια σειρά από ολοένα και πιο συναισθηματικές εκκλήσεις. Πώς μπόρεσε να μας ντροπιάσεις έτσι? Ακολούθησε το: ο Ράιαν είναι συντετριμμένος. Και τέλος, δεν σε μεγάλωσα για να είσαι τόσο σκληρός. Τα μηνύματα του Ράιαν κυμαίνονταν ανάμεσα σε ενοχλητικά ευχαριστώ που κατέστρεψε στην πιο σημαντική μέρα της ζωής μου και σε προσπάθειες διαπραγμάτευσης. Τι θα έλεγες αν μειώναμε τη λίστα των καλεσμένων σε 150-100? Η Κάραλαϊν, την οποία δεν είχα γνωρίσει ποτέ, έστειλε ένα φωνητικό μήνυμα γεμάτο δάκρυα για τον γάμο των ονείρων της που καταστράφηκε και για το πως πάντα ήλπιζε να έχει μια αδελφική σχέση μαζί μου. Η προφανής χειραγώγηση θα μπορούσε να ήταν κωμική αν δεν ήταν τόσο παρεμβατική. Μέχρι το βράδυ, μέλη της ευρύτερης οικογένειας που δεν είχαν νέα τους εδώ και χρόνια επικοινωνούσαν μαζί μου. Η θεία Πατρίσια τηλεφώνησε για να μου εξηγήσει ότι διέλυα την οικογένεια. Ο θείος Τζέιμς έστειλε μήνυμα ότι ο πατέρας μου δεν ήταν καλά στην υγεία του και αυτό. Το άγχος θα μπορούσε να επηρεάσει την καρδιά του. Ξαδέλφια με τα οποία έπαιζα μαζί τους όταν ήμουν παιδί, αλλά που είχαν παραμείνει σιωπηλοί κατά τη διάρκεια της αποκήρυξής μου, έγιναν ξαφνικά ανήσυχοι μεσάζοντες. Η επόμενη μέρα έφερε μια κλιμάκωση που δεν είχα προβλέψει, κατατέθηκε επίσημη καταγγελία εναντίον της επιχείρησής μου στο Συμβούλιο Ιστορικής Διατήρησης της πόλης. Με την κατηγορία των μη εξουσιοδοτημένων τροποποιήσεων στην ιδιοκτησία μου, η επιθεώρηση απέδειξε ότι οι ισχυρισμοί ήταν αβάσιμοι, αλλά ο συμπτωματικός συγχρονισμός ήταν αδιαμφισβήτητος. 3 ημέρες μετά το email της άρνησής μου, έλαβα ειδοποίηση για μια ανώνυμη καταγγελία στην υγειονομική υπηρεσία σχετικά με εμπορική δραστηριότητα σε οικιστική ιδιοκτησία, και πάλι, η επιθεώρηση δεν διαπίστωσε τίποτα αντικανονικό, καθώς είχα όλες τις απαραίτητες άδειες για το γραφείο μου στο σπίτι, αλλά η ταλαιπωρία και το άγχος ήταν σημαντικά. Μέσω επαγγελματικών επαφών, έμαθα ότι ο πατέρας μου είχε κάνει έρευνες σχετικά με την επιχείρησή μου, σχέσεις που πιθανώς αναζητούσαν σημεία πίεσης. Ένας μακροχρόνιος πελάτης τηλεφώνησε για να ρωτήσει αν όλα ήταν εντάξει.
Αναφέροντας ότι κάποιος τύπος οικονομικός σύμβουλος έκανε περίεργες ερωτήσεις σχετικά με τις επιχειρηματικές σας πρακτικές, στη συνέχεια άνοιξε το ψηφιακό μέτωπο. Αρνητικές κριτικές εμφανίστηκαν ξαφνικά στα επαγγελματικά μου προφίλ από λογαριασμούς που είχαν δημιουργηθεί μέσα στις προηγούμενες 48 ώρες. Σχόλια που αμφισβητούσαν τον επαγγελματισμό και την αξιοπιστία μου εμφανίστηκαν σε φόρουμ σχεδιασμού στα οποία συμμετείχα. Και πάλι, η χρονική στιγμή έκανε την πηγή προφανή. Μια εβδομάδα μετά την άρνησή μου, ανακάλυψα μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ότι είχαν πράγματι αποσταλεί προσκλήσεις με τη διεύθυνσή μου να αναφέρεται ως τόπος διεξαγωγής. Η μητέρα της Κάραλαϊν είχε δημοσιεύσει φωτογραφίες της σουίτας των προσκλήσεων. Με τη διεύθυνση του ακινήτου μου και μια στυλιζαρισμένη απεικόνιση της χαρακτηριστικής πρόσωψης του σπιτιού μου, η ανάρτηση περιλάμβανε λεπτομέρειες σχετικά με τις ρυθμίσεις για το πάρκινγκ και τη διαμονή των καλεσμένων σε κοντινά ξενοδοχεία. Τα σχόλια των προσκεκλημένων εξέφραζαν τον ενθουσιασμό τους για το γεγονός ότι θα έβλεπαν το εντυπωσιακό ακίνητο να παρουσιάζεται στο Architectural Digest. Αυτή η ανακάλυψη με όθησε να ψάξω πιο διεξοδικά στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτό που βρήκα με εξέπληξε. Ο λογαριασμός προγραμματισμού γάμου της Κάραλαϊν περιλάμβανε πολλαπλές αναρτήσεις σχετικά με τον χώρο μας με φωτογραφίες του σπιτιού μου τραβηγμένες από διάφορες γωνίες, κάποιες ήταν ξεκάθαρα τραβηγμένες από το δρόμο κατά τη διάρκεια των drive-byways. Οι παράνυμφοι της είχαν μοιραστεί αναρτήσεις σχετικά με τις επερχόμενες προσαρμογές τους. Αναφέροντας το πανέμορφο ιστορικό σπίτι όπου θα γιόρταζαν, το πιο ανησυχητικό ήταν ότι βρήκα στοιχεία για μια επίσκεψη στο χώρο που δεν γνώριζα τίποτα. Μια ανάρτηση από τη διοργανώτρια του γάμου περιελάμβανε μια φωτογραφία με λεζάντα αρχική περιήγηση στους χώρους του κτήματος Μίτσαλ για τη μεγάλη μέρα της Ορποϊζή, η οποία έδειχνε τον πίσω κήπο μου, προφανώς τραβηγμένη από κάποιον που είχε εισέλθει στο κτήμα μου χωρίς άδεια, ενώ εγώ ήμουν στη δουλειά. Επικοινώνησα αμέσως με το δικηγόρο μου, ο οποίος συμβούλεψε να καταγράψω τα πάντα και να εγκαταστήσω πρόσθετα μέτρα ασφαλείας. Συνέταξε επίσης μια επίσημη επιστολή παύσης προς τους γονείς μου, τον Ράιαν, την Καρολίν και τον διοργανωτή του γάμου, με την οποία απαγορευόταν ρητά η χρήση της διεύθυνσής μου και του γαμήλιου υλικού μου και απαγορευόταν η καταπάτηση της ιδιοκτησίας μου. Η παύση και η εγκατάλειψη προκάλεσαν άλλον ένα γύρο εξοργισμένων τηλεφωνημάτων. Η μητέρα μου άφησε ένα φωνητικό μήνυμα τόσο δηλητηριώδες που ήταν αγνώριστο από τον συνήθι ελεγχόμενο τόνο της. Αχάριστο εγωιστικό κορίτσι, μετά από όλα όσα κάναμε για να ταπεινώσουμε τον αδελφό σου με νομικές απειλές, ο πατέρας σου έχει δίκιο. Είσαι νεκρή για αυτή την οικογένεια. Ράιαν, φώναξε ο επόμενος, με τη φωνή του να είναι ελαφρώς συγκεχημένη, προφανώς έχοντας πιει. Αλήθεια, Ολίβια, δικηγόρη, μέχρι εκεί θα έφτανες για να καταστρέψεις το γάμο μου, ξέρεις κάτι, χαίρομαι που δεν θα είσαι εκεί. Πιθανότατα θα έβρισκες κάποιον τρόπο να το κάνεις να αφορά μόνο εσένα ούτως ή άλλως. Το πιο αποκαλυπτικό τηλεφώνημα ήρθε από τον πατέρα μου 2 μέρες αργότερα. Η φωνή του ήταν απόκοσμα ήρεμη. Κάτι που ιστορικά σηματοδοτούσε την πιο επικίνδυνη διάθεσή του. Έκανα υπομονή με τους θεατρινισμούς σου, Ολίβια, αλλά αυτό έχει παρατραβήξει. Οι προσκλήσεις έχουν σταλεί. Οι προμηθευτές έχουν συμβληθεί. Οι γονείς της Καρολάιν έχουν καλεσμένους που έρχονται αεροπορικώς από την Ευρώπη. Τίποτα από αυτά δεν είναι δικό μου πρόβλημα, η ευθύνη, απάντησα. Έκανες αυτές τις διευθετήσεις χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Η συγκατάθεσή σας είναι άσχετη, δήλωσε κατηγορηματικά. Αυτός ο γάμος θα γίνει στην ιδιοκτησία σας. Μπορείτε είτε να συνεργαστείτε ευγενικά, είτε να φανείτε μικροπρεπής και εκδικητικός σε όλους όσους έχουν σημασία στην κοινωνία του Connecticut. Δική σας η επιλογή. Απειλείτε να πραγματοποιήσετε αυτή την εκδήλωση στην ιδιοκτησία μου παρατηρεί τη άρνησή μου. Δηλώνω γεγονότα. Στις 25 Ιουνίου η ιδιοκτησία σας θα φιλοξενήσει τον γάμο του Ράιαν. Μπορείτε να είστε ευγενικοί οικοδέσποινα ή να ντροπιαστείτε κάνοντας σκηνή. Αλλά αυτός ο γάμος θα γίνει. Μετά από αυτή την ανατριχιαστική συζήτηση, απευθύνθηκα ξανά στο δικηγόρο μου, ο οποίος επιβεβαίωσε τους φόβους μου. Ενώ είχα σαφή νομικά δικαιώματα για να το αποτρέψω αυτό, η επιβολή της εισβολής θα μπορούσε να απαιτήσει αντιπαράθεση την πραγματική ημέρα, δημιουργώντας ακριβώς τη σκηνή που περίμενε ο πατέρας μου. Μια σκηνή που, ανεξάρτητα από το νομικό δικαίωμα, θα γυρνούσε για να με κάνει να φάνω όσο κακός. Η κατάσταση κλιμακώθηκε περαιτέρω όταν έλαβα ένα μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που μου προώθησε κατά λάθος η μητέρα της Καρολίν, το οποίο προοριζόταν σαφώς για το διοργανωτή του γάμου. Περιελάμβανε λεπτομερή σχέδια έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση που η Ολίβια γινόταν δύσκολη, μεταξύ των οποίων το να έχει έτοιμο έναν κλειδαρά σε περίπτωση που αλλάξει τις κλειδαριές και προτάσεις για να την κρατήσει απασχολημένη το πρωί του γάμου, ώστε το στήσιμο να προχωρήσει απρόσκοπτα. Η πιο ανησυχητική λεπτομέρεια ήταν στο τέλος. Ρόμπερτ, ο πατέρας μου λέει ότι, αν χρειαστεί, μπορούν να ισχυριστούν ότι η Ολίβια συμφώνησε αρχικά προφορικά με τον τόπο του γάμου και στη συνέχεια έγινε ασταθής.
Αρκετοί οικογενειακοί φίλοι είναι πρόθυμοι να υποστηρίξουν αυτή την εκδοχή των γεγονότων. Ήταν ξεκάθαρο τότε ότι η λογική, τα όρια, ακόμα και οι νομικές ανακοινώσεις δεν επρόκειτο να το σταματήσουν αυτό. Η οικογένειά μου δεν αγνοούσε απλώς την άρνησή μου. Σχεδίαζαν ενεργά να την παρακάμψουν με κάθε μέσο. Η τελική επιβεβαίωση ήρθε μέσω της ξαδέλφης μου Τζένιφερ, η οποία είχε γίνει η απρόθυμη εσωτερική μου πηγή. Μου έστειλε μήνυμα. Σκέφτηκα ότι έπρεπε να το ξέρεις, σχεδιάζουν να εμφανιστούν απλά την προηγούμενη μέρα με τους προμηθευτές και τη γαμήλια δεξίωση. Σκέφτηκα ότι μόλις αρχίσουν να καταφθάνουν οι άνθρωποι, δεν θα κάνω σκηνή. Ο θείος Ρόμπερτ είπε ότι θα υποχωρήσει όταν έρθει αντιμέτωπη με την πραγματικότητα, απλά για να ξέρετε, συνειδητοποίησα ότι χρειαζόμουν ένα πιο οριστικό αντίμετρο. Υπολόγιζαν στην κοινωνική πίεση και στην απροθυμία μου να δημιουργήσω δημόσια σύγκρουση. Για να προστατέψω τα όρια μου, θα έπρεπε να αφαιρέσω εντελώς αυτό το μοχλό πίεσης. Με λιγότερες από 7 εβδομάδες μέχρι την ημερομηνία του γάμου, χρειαζόμουν μια ολοκληρωμένη στρατηγική. Η οικογένειά μου είχε καταστήσει σαφές ότι σκόπευαν να ξεπεράσουν την άρνησή μου. Βασιζόμενοι στην κοινωνική πίεση και την αποφυγή συγκρούσεων για να εξαναγκάσουν τη συνθηκολόγησή μου την ημέρα του γάμου. Το σχέδιό τους βασιζόταν αποκλειστικά στη φυσική μου παρουσία και στην υπόθεση ότι δεν θα προκαλούσα σκηνή μόλις άρχιζαν να καταφθάνουν οι καλεσμένοι. Κάλεσα έκτακτο συμβούλιο της οικογένειας που επέλεξα. Η Ζόουι, η Κέλι, ο Μόρκοους και ο Ντέιβιτ συγκεντρώθηκαν στο σαλόνι μου για μια συνεδρίαση στρατηγικής που έμοιαζε περισσότερο με σχεδιασμό στρατιωτικής επιχείρησης παρά με αντιμετώπιση μιας οικογενειακής σύγκρουσης. Υπολογίζουν στην αποφυγή των συγκρούσεων, παρατήρησε η Ζωή, έχοντας δει από πρώτο χέρι τη δυναμική της οικογένειάς μου πριν από χρόνια. Ξέρουν ότι ανατράφηκες για να διατηρείς τα προσχήματα με κάθε κόστος. Και χρησιμοποιούν την περιουσία σου σαν να έχουν δικαιώματα σε αυτήν, πρόσθεσε η Κέλι, με την επαγγελματική αγανάκτηση να είναι εμφανής στη φωνή της. Λες και η επιτυχία σου ανήκει κατ' επέκταση έκτη αυτούς. Η λύση, όταν αποκρισταλώθηκε. Ήταν τόσο απλή όσο και ριζοσπαστική. Να απομακρυνθώ εντελώς από την εξίσωση. Όχι απλώς να αρνηθώ να συμμετάσχω, αλλά να διασφαλίσω ότι η απουσία μου θα ήταν απόλυτη, χωρίς να αφήνω καμία δυνατότητα για χειραγώγηση της τελευταίας στιγμής. Αρχικά, συμβουλεύτηκα τον δικηγόρο μου σχετικά με τη νομική προστασία της περιουσίας μου κατά την απουσία μου. Με συνέδεσε με έναν ανώτερο συνεργάτη που ειδικεύεται στα δικαιώματα ιδιοκτησίας και στα περιοριστικά μέτρα. Μαζί, συντάξαμε μια ολοκληρωμένη νομική τεκμηρίωση. Μια επίσημη εντολή προστασίας της ιδιοκτησίας που απαγόρευε σε συγκεκριμένα κατονομαζόμενα άτομα να εισέλθουν στην ιδιοκτησία μου, γραπτές ειδοποιήσεις προς όλους τους πολιτές που μπορούσαμε να εντοπίσουμε μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης της Κάραλαϊν. Νομική ειδοποίηση προς το αστυνομικό τμήμα της πόλης που τεκμηρίωνε την κατάσταση και προειδοποιήσεις για καταπάτηση που θα αναγράφονταν στην ιδιοκτησία, ακολούθησε η φυσική ασφάλεια. Σύναψα συμβόλαιο με μια επαγγελματική εταιρεία ασφαλείας που ειδικεύεται στην προστασία ακινήτων. Το σχέδιό τους περιελάμβανε 4 ένστολους αξιωματικούς ασφαλείας που θα βρίσκονταν σε όλες τις εισόδους του κτήματος για όλο το Σαββατοκύριακο. Βιντεοεπιτήρηση που θα κάλυπτε όλα τα σημεία πρόσβασης και πρωτόκολλα για την απομάκρυνση με σεβασμό αλλά αποφασιστικότητα οποιοδήποτε επισκέπτη, τεκμηρίωση όλων των αλληλεπιδράσεων σε περίπτωση μελλοντικών νομικών αξιώσεων. Με τη νομική και φυσική προστασία κανονισμένη, στράφηκα στην προσωπική μου στρατηγική εξόδου, έκλεισα ένα παρατεταμένο Σαββατοκύριακο σε ένα αποκλειστικό θέρετρο στο Ναντάκιτ, προπληρωμένο και μη επιστρεπτέο. Για ολόκληρο το Σαββατοκύριακο του γάμου. Αυτό δεν θα ήταν απλώς μια απόδραση, θα ήταν ένα κατάλληλο καταφύγιο αυτοφροντίδας κατά τη διάρκεια μιας περίοδου που αναμφίβολα θα ήταν συναισθηματικά φορτισμένη. Απέκλεισα το ημερολόγιο της εργασίας μου για την εβδομάδα πριν και μετά, εξασφαλίζοντας ότι θα είχα χρόνο για να προετοιμαστώ και να αποσυμπιεστώ. Η βοηθός μου ενημερώθηκε να απορρίψει όλα τα ραντεβού και τα αιτήματα πελατών κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, επικαλούμενη μια προγραμματισμένη. Από καιρό προσωπική δέσμευση. Με την απουσία μου εξασφαλισμένη, έκλεισα συστηματικά τα πιθανά παραθυράκια που θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί η οικογένειά μου. Άλλαξα όλες τις κλειδαριές των εξωτερικών θυρών και τους κωδικούς ασφαλείας. Ανακάλεσα προσωρινά την πρόσβαση σε τακτικούς παρόχους υπηρεσιών, όπως κυπουρούς και οικονόμους. Κανόνισα να κρατηθεί η αλληλογραφία μου στο ταχυδρομείο, ζήτησα από αξιόπιστους γείτονες να με ειδοποιούν για οποιαδήποτε ασυνήθιστη δραστηριότητα. Εγκατέστησα πρόσθετες εξωτερικές κάμερες με δυνατότητες απομακρυσμένης παρακολούθησης, το τελευταίο βήμα αφορούσε την επικοινωνία. Ο δικηγόρος μου έστειλε επίσημες επιστολές παύσης και παραίτησης στους γονείς μου, τον Ράιαν και την Κάραλαϊν, τον διοργανωτή του γάμου, τους γονείς της Κάραλαϊν και σε κάθε προμηθευτή που εντοπίστηκε μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Σε κάθε επιστολή αναφερόταν ρητά ότι κανένας γάμος ή εκδήλωση δεν είχε εγκριθεί στην ιδιοκτησία μου,
ότι η διεύθυνση είχε χρησιμοποιηθεί χωρίς άδεια και ότι οποιαδήποτε απόπειρα συνέχισης θα συνιστούσε εγκληματική καταπάτηση. Η δική μου επικοινωνία ήταν ελάχιστη, αλλά σαφής. Έστειλα ένα τελευταίο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου στους γονείς μου, τον Ράιαν και την Καρολίν. Για να είμαι απολύτως σαφής. Δεν θα γίνει κανένας γάμος ή εκδήλωση στην ιδιοκτησία μου στις 25 Ιουνίου ή οποιαδήποτε άλλη ημερομηνία, το ακίνητο θα είναι ασφαλισμένο και το προσωπικό ασφαλείας θα αποτρέψει κάθε απόπειρα εισόδου. Παρακαλείστε να ενημερώσετε αμέσως όλους τους καλεσμένους και τους προμηθευτές για την αλλαγή του χώρου διεξαγωγής για να αποφύγετε περιττή αμηχανία και ταλαιπωρία. Η απάντηση ήταν αναμενόμενη. Η μητέρα μου τηλεφώνησε, εναλλάσσοντας δάκρυα και απειλές. Ο Ράιαν έστειλε μια σειρά από όλο και πιο θυμωμένα μηνύματα. Ο πατέρας μου άφησε έναν τηλεφωνητή που έλεγε απλά: «Θα μετανιώνεις για αυτό το επίπεδο εχθρότητας για το υπόλοιπο της ζωής σου». Οι γονείς της Καρολίν, που προηγουμένως είχαν προστατευτεί από την πλήρη πραγματικότητα της κατάστασης λόγω των χειρισμών της οικογένειάς μου, φάνηκε επιτέλους να αντιλαμβάνονται τη σοβαρότητα του θέματος. Ο πατέρας της Καρολίν τηλεφώνησε, με τον τόνο του επαγγελματικό. «Μόλις έλαβα μια επιστολή από τον δικηγόρο σου, είναι η θέση σας ότι δεν είχαμε ποτέ την άδεια να χρησιμοποιήσουμε την ιδιοκτησία σας, σωστά?» Επιβεβαίωσα. Αρνήθηκα ρητά όταν μου ζητήθηκε για πρώτη φορά και έκτοτε αρνήθηκα επανειλημμένα. Ακολούθησε μια μακρά παύση. Μας δόθηκε να καταλάβουμε ότι επρόκειτο για μια οικογενειακή διαφωνία που θα επιλυόταν μόνη της. Ότι είχατε αρχικά συμφωνήσει, αλλά ήσασταν δύσκολος με τις λεπτομέρειες, αυτό δεν συνέβη ποτέ. Είπα όχι από την αρχή, ξεκάθαρα και με συνέπεια. Άλλη μια παύση, κατάλαβα. Αυτό μας φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση με τους καλεσμένους. Καταλαβαίνω ότι αυτό είναι πρόκληση, αλλά είναι μια κατάσταση που δημιουργήθηκε εντελώς χωρίς τη συμμετοχή ή τη συγκατάθεσή μου. Η συζήτηση έληξε πολιτισμένα αλλά ψυχρά, μέσα σε λίγες ώρες. Η Τζένιφερ έστειλε μήνυμα ότι έχει ξεσπάσει κόλαση ανάμεσα στους γονείς μου και τους Guestfields. Παρά αυτόν τον προφανή έλεγχο της πραγματικότητας από τον πατέρα της Καρολίν. Η δική μου οικογένεια δεν έδειχνε σημάδια εγκατάλειψης του σχεδίου της. Ο πατέρας μου φέρεται να επέμεινε ότι θα χειρίζονταν την Ολίβια και ο γάμος θα προχωρούσε όπως είχε προγραμματιστεί. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν, ανακάλυψα από διάφορες πηγές ότι προχωρούσαν με μια διτή προσέγγιση, αρχίζοντας δημοσίως να αναφέρουν μια πιθανή αλλαγή τόπου διεξαγωγής, ενώ ιδιωτικά συνέχιζαν να σχεδιάζουν να χρησιμοποιήσουν την ιδιοκτησία μου, εξακολουθώντας να πιστεύουν ότι θα υποχωρούσα υπό την πίεση. Τα πιο ανησυχητικά στοιχεία ήρθαν 3 εβδομάδες πριν από την ημερομηνία του γάμου. Μέσω μιας επαγγελματικής επαφής στον κλάδο της εστίασης, έμαθα ότι η εταιρεία τροφοδοσίας του γάμου είχε προγραμματίσει παράδοση και στήσιμο στη διεύθυνσή μου από τις 9 π.μ. την ημέρα πριν από την τελετή. Τους είχαν πει να φτάσουν νωρίς, πριν επιστρέψει ο ιδιοκτήτης του ακινήτου από κάποιο ραντεβού. Αυτό επιβεβαίωσε την υποψία μου ότι σχεδίαζαν να ξεκινήσουν το στήσιμο, ενώ υπέθεταν ότι θα έλειπα από το ακίνητο. Δημιουργώντας ένα τετελεσμένο γεγονός όταν επέστρεφα, η χρονική στιγμή υποδήλωνε ότι παρακολουθούσαν τις κινήσεις μου, σημειώνοντας πότε συνήθως έφευγα για τη δουλειά ή για ραντεβού. Αυτή η ανακάλυψη οδήγησε στα τελευταία μου αντίμετρα. Κανόνισα η ομάδα ασφαλείας να ξεκινήσει την κάλυψη τις 3 ημέρες πριν από τον γάμο, αντί για την αρχικά προγραμματισμένη μία ημέρα. Ενημέρωσα το αστυνομικό τμήμα για το ενημερωμένο χρονοδιάγραμμα και το ενδεχόμενο αντιπαράθεσης. Το πιο σημαντικό, άλλαξα τα δικά μου σχέδια αναχώρησης, κανονίζοντας να φύγω για τον Αντάκιτ 4 ημέρες πριν από τον γάμο αντί για 2, απομακρύνοντας κάθε πιθανότητα αναχέτησης ή αντιπαράθεσης της τελευταίας στιγμής, την εβδομάδα πριν από την αναχώρησή μου. Προετοίμασα μεθοδικά το σπίτι μου, ασφαλίζοντας πολύτιμα αντικείμενα. Καταγράφοντας την κατάσταση κάθε δωματίου με χρονολογημένες φωτογραφίες και κάνοντας ρυθμίσεις για απομακρυσμένη παρακολούθηση, ενημέρωσα την ομάδα ασφαλείας μου για όλα τα μέλη της οικογένειας και τα μέλη του γαμήλιου πάρτι, παρέχοντας φωτογραφίες από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να διασφαλίσω ότι θα αναγνώριζαν όλους τους εμπλεκόμενους. 2 ημέρες πριν από την προγραμματισμένη αναχώρησή μου, η Τζένιφερ έστειλε ένα τελευταίο προειδοποιητικό μήνυμα. Μόλις ακριφάκουσα. Εξακολουθούν να σχεδιάζουν να εμφανιστούν με τους προμηθευτές νωρίς το πρωί της Παρασκευής. Ο θείος Ρόμπερτ έπεισε τους πάντες ότι μπλοφάρεις για την ασφάλεια. Λέει ότι μόλις φτάσει η γαμήλια παρέα, δεν θα έχει στα κότσια να κάνει σκηνή. Πρόσεχε. Με αυτή την τελική επιβεβαίωση, ολοκλήρωσα τις προετοιμασίες μου με βλοσιρή αποφασιστικότητα. Πριν από 9 χρόνια. Με είχαν αποκηρύξει επειδή αρνήθηκα να υποκύψω στη θέλησή τους. Τώρα θα ανακάλυπταν πόσο ακριβώς είχα ξεπεράσει τον έλεγχό τους. Έφυγα για τον Αντάκετ την Τρίτη, 4 ημέρες πριν από την προγραμματισμένη ημέρα του γάμου, με το σπίτι μου ασφαλισμένο και προστατευμένο. Η απουσία μου απόλυτη.
Στον τερματικό σταθμό του πλοίου, απενεργοποίησα τις ειδοποιήσεις από όλους, εκτός από την ομάδα ασφαλείας και τον δικηγόρο μου, όμικρον με τόνο, τι και αν συνέβαινε στη συνέχεια, θα το αντιμετώπιζα από μια θέση ειρήνης και δύναμης, όχι αντιδραστικού φόβου. Η αυγή έσκασε καθαρά και όμορφα πάνω από τον Αντάκετ την Παρασκευή 24 Ιουνίου, την ημέρα πριν από τον προγραμματισμένο γάμο του αδελφού μου. Είχα κλείσει επίτηδες μια σουίτα με θέα στον ωκεανό και βλέποντας την ανατολή του ήλιου από τον μπαλκόνι μου. Επικεντρώθηκα σε αυτό που αναμφίβολα θα ήταν μια δύσκολη μέρα, ακριβώς στις 9:30, το τηλέφωνό μου δονήθηκε με την πρώτη ειδοποίηση ασφαλείας. Από την ασφάλεια του δωματίου μου στο θέρετρο. Άνοιξα την εφαρμογή ασφαλείας και συνδέθηκα με τις ζωντανές κάμερες που περιβάλλουν την ιδιοκτησία μου. Η σκηνή εκτυλίχθηκε σαν βουβή ταινία, ένα λευκό φορτηγάκι με την ένδειξη Elite Catering στο πλάι πλησίασε την είσοδό μου, ακολουθούμενο από δύο πολυτελείες SUV, καθώς έφτασαν στην πύλη, συνάντησαν τον πρώτο υπάλληλο ασφαλείας, μια επαγγελματικά αντιμένη γυναίκα, η γλώσσα του σώματος της οποίας παρέμενε ήρεμη αλλά σταθερή καθώς μιλούσε στον οδηγό. Δεν μπόρεσα να ακούσω την ανταλλαγή απόψεων, αλλά μπορούσα να τη φανταστώ καθαρά. Είχα ετοιμάσει λεπτομερή σενάρια για την ομάδα ασφαλείας, δίνοντας έμφαση στον επαγγελματισμό και την τεκμηρίωση. Το φορτηγάκι τροφοδοσίας παρέμεινε στην πύλη για αρκετά λεπτά, ενώ ο οδηγός εμφανίστηκε να κάνει τηλεφωνήματα. Τελικά, έκανε απρόθυμα όπισθεν και πάρκαρε κατά μήκος του δρόμου. Μέσα σε 20 λεπτά, έφτασε η χαρακτηριστική μαύρη Mercedes των γονιών μου, ακολουθούμενη γρήγορα από το Τέσλα του Ράιαν. Η αντιπαράθεση στην πύλη εντάθηκε. Με τον πατέρα μου να βγαίνει από το αυτοκίνητό του, κάνοντας έντονη χειρονομία. Η υπάλληλος ασφαλείας διατήρησε τη θέση της, δείχνοντας κατά διαστήματα τις αναρτημένες ανακοινώσεις ιδιοκτησίας. Ο πατέρας μου φαινόταν να φωνάζει τώρα, με το πρόσωπό του αναψοκοκκινισμένο ακόμα και στη μικρή οθόνη. Η μητέρα μου παρέμεινε στο αυτοκίνητο, με το τηλέφωνο πιεσμένο στο αυτί της, κάνοντας αναμφίβολα επίγουσες κλήσεις για να σώσει την κατάσταση. Ο Ράιαν περπατούσε δίπλα στην πύλη, περνώντας τα χέρια του μέσα από τα μαλλιά του σε εμφανή αγωνία. Στις 10:15 έφτασαν άλλα δύο οχήματα. Ένα λευκό Range Rover που αναγνώρισα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι ανήκει στους γονείς της Καρολίν, και ένα μικρό αυτοκίνητο με το λογότυπο της εταιρείας διοργάνωσης γάμων, η συστάδα των ανθρώπων στην πύλη μου. Μεγάλωσε, με τον πατέρα της Κάραλαϊν να φαίνεται να μιλάει πιο λογικά με τον αξιωματικό ασφαλείας, ενώ ο πατέρας μου συνέχισε τις ζωηρές αντιρρήσεις του. Μέχρι τις 11 είχε φτάσει ένα περιπολικό της αστυνομίας, το οποίο πιθανότατα είχε καλέσει ο πατέρας μου. Αυτό ήταν αναμενόμενο. Είχαμε ενημερώσει το τοπικό αστυνομικό τμήμα για την πιθανή κατάσταση μέρες νωρίτερα. Ο αστυνομικός μίλησε πρώτα με την ομάδα ασφαλείας, εξετάζοντας τα έγγραφά τους, και στη συνέχεια είχε μια μακρά συζήτηση με τον πατέρα μου και τους Guestfields. Ακόμη και μέσα από την αθόρυβη μετάδοση, μπορούσα να δω τη στιγμή που ο πατέρας μου συνειδητοποίησε ότι ο νόμος δεν θα επενέβαινε υπέρ του. Η επόμενη ώρα έφερε μια παρέλαση από οχήματα πολιτών, ανθοπολία, εταιρείες ενοικίασης, μουσικούς, που όλοι απομακρύνθηκαν με το ίδιο μήνυμα, καμία εκδήλωση δεν είχε εγκριθεί σε αυτή τη διεύθυνση. Κάποιοι έφυγαν αμέσως, άλλοι προσχώρησαν στην αυξανόμενη συστάδα ανθρώπων στο δρόμο έξω από την ιδιοκτησία μου, δημιουργώντας μια αυτοσχέδια επιτροπή κρίσης. Λίγο μετά το μεσημέρι, ο δικηγόρος μου έστειλε μήνυμα, ο πατέρας σας τηλεφώνησε στο γραφείο μας απαιτώντας να μιλήσει με έναν συνεργάτη. Ισχυριζόμενος παράνομη παρεμπόδιση οικογενειακής εκδήλωσης. Ο ανώτερος εταίρος δέχτηκε την κλήση, επανέλαβε την νομική θέση και πρότεινε να βρεθεί άμεσα εναλλακτικός χώρος για να αποφευχθεί η απογοήτευση των καλεσμένων. Το τηλεφώνημα έληξε απότομα, καθ' όλη τη διάρκεια του απογεύματος, η σκηνή στην πύλη μου ανέπτυξε μια απελπισμένη ενέργεια. Η Καρολίν έφτασε με τις παράνυμφους της, με δάκρυα ορατά ακόμη και στη μικρή οθόνη, καθώς έκανε χειρονομίες προς το σπίτι μου. Η μητέρα μου φαινόταν να κάνει δεκάδες τηλεφωνήματα, προφανώς για να βρει μια εναλλακτική τοποθεσία της τελευταίας στιγμής. Ο Ράιαν εναλλάσσονταν ανάμεσα στην παρηγοριά της Καρολίν και στις οργισμένες αντιπαραθέσεις με την ομάδα ασφαλείας, μέχρι τις 4:30, η πραγματικότητα φάνηκε να μπαίνει επιτέλους στο μυαλό μου. Τα οχήματα των πολιτών άρχισαν να αναχωρούν το ένα μετά το άλλο. Ο διοργανωτής του γάμου φαινόταν να μιλάει έντονα, με τα δύο ζευγάρια γονέων, πιθανότατα περιγράφοντας τις περιορισμένες εναπομείνασες επιλογές. Η μητέρα της Κάραλαϊν αγκάλιασε την κόρη της που έκλαιγε με λυγμούς. Ο πατέρας μου στεκόταν χωριστά, με το τηλέφωνο στο αυτί, με το πρόσωπό του στυλωμένο στο ψυχρό θυμό που θυμόμουν από την παιδική μου ηλικία. Στις 5:45, τα τελευταία οχήματα αναχώρησαν. Η ομάδα ασφαλείας έστειλε μήνυμα επιβεβαίωσης ότι όλα τα μέλη της γαμήλιας παρέας είχαν εγκαταλείψει τις εγκαταστάσεις, με τα αποχαιρετιστήρια λόγια του πατέρα μου να καταγράφονται ως εξής. Αυτό δεν έχει τελειώσει. Κάθισα στο μπαλκόνι μου καθώς το ηλιοβασίλεμα έβαφε τον ωκεανό ροζ και χρυσό, βιώνοντας ένα σύνθετο μείγμα συναισθημάτων.
Δεν υπήρχε θρίαμβο σε αυτό το αποτέλεσμα, ούτε χαρά που διαταράχθηκε αυτό που θα έπρεπε να ήταν μια ευτυχισμένη περίσταση για τον αδελφό μου, αλλά κάτω από την πολυπλοκότητα υπήρχε ένα θεμέλιο της βεβαιότητας. Είχα υπερασπιστεί τα όρια μου όταν αυτά παραβιάζονταν σκόπιμα, μετά από 9 χρόνια ανοικοδόμησης της ζωής μου με τους δικούς μου όρους. Είχα αρνηθεί να επιτρέψω να συνδιαχειριστούν το σκληρά κερδισμένο μου άσυλο χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Πέρασα το υπόλοιπο του Σαββατοκύριακου σε ειρηνική απομόνωση, κολυμπώντας τον ωκεανό, διαβάζοντας την παραλία και απολαμβάνοντας εκλεκτά γεύματα χωρίς να ελέγχω τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή να διαβάζω οικογενειακά μηνύματα. Αυτό ήταν αυτοφροντίδα, όχι αποφυγή. Θα αντιμετώπιζε τα επακόλουθα, αλλά στο δικό μου χρονοδιάγραμμα, όχι στο δικό τους. Επιστρέφοντας στο σπίτι μου το απόγευμα της Τρίτης, βρήκα την περιουσία μου ακριβώς όπως την είχα αφήσει. Απόδειξη της αποτελεσματικότητας της ομάδας ασφαλείας. Μέσα, περιμένοντας τη στίβα της αλληλογραφίας μου, υπήρχαν 3 χειρόγραφα σημειώματα που είχαν παραδοθεί από μέλη της οικογένειας αλλά δεν είχαν γίνει δεκτά από την ασφάλεια. Ένα από τη μητέρα μου, ένα από το Ράιαν και ένα, παραδόξως, από την Καρολάιν. Τις διάβασα εκείνο το βράδυ με ένα ποτήρι κρασί στη βεράντα μου. Την ίδια βεράντα που είχαν σχεδιάσει να γεμίσουν με καλεσμένους του γάμου χωρίς την άδειά μου. Το σημείωμα της μητέρας μου δονούταν από ψυχρή οργή, αποκαλώντας με εγωίστρια, εκδικητική και ασυγχώρητη. Κατέστρεψες την ευτυχία του αδελφού σου από κακία, έγραψε. Αυτή η οικογένεια είναι καλύτερα χωρίς την τοξική σου παρουσία, το γράμμα του Ράιαν ανακάτευε θυμό με απροσδόκητη ευπάθεια. Κατέστρεψες αυτό που θα έπρεπε να είναι η καλύτερη μέρα της ζωής μου, ξεκίνησε αλλά συνέχισε, δεν καταλαβαίνω τι μας συνέβη. Κάποτε ήμασταν κοντά, με μισούσες τόσο πολύ από την αρχή, η τελευταία ατάκα αποκάλυψε πολλά για την προοπτική του. Ποτέ δεν έκανα κάτι που να μου αξίζει αυτό το επίπεδο σκληρότητας από εσένα, το σημείωμα της Καρολίν με εξέπληξε περισσότερο. Δεν μπορώ να προσποιηθώ ότι καταλαβαίνω την ιστορία ανάμεσα σε εσάς και την οικογένειά σας. Έγραψε. Μακάρι όμως να είχαμε συναντηθεί υπό διαφορετικές συνθήκες πριν κλιμακωθεί όλο αυτό, όλοι μου έλεγαν ότι τελικά θα συμφωνούσατε ότι ήταν απλώς μια διαπραγματευτική τακτική και ότι θα έπρεπε να είχα απευθυνθεί άμεσα νωρίτερα. Λυπάμαι για την εισβολή στην ιδιωτική σας ζωή. Το γκαζόν έδειχνε σημάδια μικροβανδαλισμών, διακοσμητικά φυτά ξεριζωμένα, ένα παγκάκι στον κήπο αναποδογυρισμένο, ασήμαντες εκφράσεις οργής που η ασφάλεια είχε καταγράψει, αλλά έκρινε ότι δεν άξιζε να επέμβει σε αντιπαράθεση. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν, διατήρησα τη σιωπή μου καθώς τα μέλη της οικογένειας έκαναν διάφορες προσεγγίσεις. Ο δικηγόρος του πατέρα μου έστειλε επιστολή με την οποία ζητούσε αποζημίωση για τα έξοδα του γάμου που χάθηκαν λόγω της απόσυρσης του χώρου σας την τελευταία στιγμή. Την οποία ο δικηγόρος μου απέρριψε με τεκμηριωμένα στοιχεία για τη συνεπή άρνησή μου από την αρχή. Η μητέρα μου άφησε φωνητικά μηνύματα που εναλλάσσονταν μεταξύ δακρύβρεχτων παρακλήσεων για την επούλωση της οικογένειας και μοχθηρών δολοφονιών χαρακτήρα. Τα μέλη της ευρύτερης οικογένειας έστειλαν μηνύματα που κυμαίνονταν από ευγενική ενθάρρυνση για επανασύνδεση έως σκληρές καταδίκες της σκληρότητάς μου. Ο Ράιαν και η Καρολίν πραγματοποίησαν τελικά ένα σημαντικά μειωμένο γάμο στην εξοχική λέσχη των γονέων της Καρολίν, που οργανώθηκε βιαστικά σε μια υπαίθρια σκηνή. Οι φωτογραφίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έδειχναν τεντωμένα χαμόγελα και αισθητά λιγότερους καλεσμένους από τους αρχικά προγραμματισμένους 200. Κανένα μέλος της οικογένειας δεν αναγνώρισε δημόσια την αλλαγή του χώρου, δημιουργώντας ένα αμήχανο κενό στην αφήγηση του γάμου που μοιράστηκε στο διαδίκτυο. 3 εβδομάδες μετά την ημερομηνία του γάμου, η μητέρα μου εμφανίστηκε απροειδοποιητά στην εξώπορτά μου. Η ασφάλεια είχε τερματίσει την κάλυψή της, οπότε τίποτα δεν απέτρεψε αυτή την ενέδρα. Μέσα από την κάμερα ασφαλείας, την είδα να χτυπάει επανειλημμένα το κουδούνι. Η τέλεια στάση του σώματός της και η προσεκτικά διαμορφωμένη έκφρασή της διέψευδαν την ένταση που ήταν εμφανή στη σφιχτοδεμένη τσάντα της. Ύστερα από μια στιγμή δισταγμού, άνοιξα την πόρτα, αλλά παρέμεινα στην πόρτα, εμποδίζοντας φυσικά την είσοδο στο σπίτι μου. «Μπορώ να περάσω?» ρώτησε, με φωνή προσεκτικά διαμορφωμένη για κοινωνική ευγένεια. «Όχι», απάντησα απλά. «Προτιμώ να το κρατήσω σύντομο». Η μάσκα της γλίστρησε ελαφρώς, ο εκνευρισμός αναβόσβησε στα χαρακτηριστικά της πριν συνέλθει. Σκέφτηκα ότι ήταν καιρός να μιλήσουμε απευθείας, χωρίς όλους τους δικηγόρους και το δράμα. Υπήρχε η δυνατότητα άμεσης συνομιλίας ανά πάσα στιγμή, σημείωσα. Πριν τυπωθούν προσκλήσεις με τη διεύθυνσή μου, πριν συμβληθούν προμηθευτές, πριν επιστρατευτούν μέλη της οικογένειας ως τακτικές πίεσης. Έκανες την άποψή σου, Ολίβια. Πολύ δραματικά, θα μπορούσα να προσθέσω. Αλλά σίγουρα ήρθε η ώρα να το ξεπεράσουμε αυτό. Η μικροπρέπεια. Είμαστε μια οικογένεια τελικά. Η αδιάφορη απόρριψη των ορίων ως μικροπρέπεια και η επιλεκτική εφαρμογή της οικογενειακής ιδιότητας όταν βολεύει αποκριστάλλωσε όλα όσα δεν πήγαιναν καλά με τη δυναμική μας. Δεν είμαστε οικογένεια, είπα ήσυχα. Όχι με οποιονδήποτε ουσιαστικό τρόπο, εσύ και ο μπαμπάς πήρατε αυτή την απόφαση πριν από 9 χρόνια, όταν με αποκηρύξατε.
την ενισχύατε κάθε χρόνο με τη σιωπή σας και την επιβεβαιώνατε αντιμετωπίζοντας το σπίτι μου και τα όρια μου ως εμπόδια που πρέπει να ξεπεραστούν, αντί για πραγματικότητες που πρέπει να γίνουν σεβαστές. Αυτό είναι αρχαία ιστορία. Ολίβια. Οι άνθρωποι λένε πράγματα που δεν εννοούν όταν είναι θυμωμένοι. 9 χρόνια δεν είναι αρχαία ιστορία. Είναι το 1/3 της ζωής μου. Και οι πράξεις μιλούν πιο δυνατά από τα λόγια. Οι πράξεις σου έχουν δείξει σταθερά ότι με εκτιμάς μόνο όταν είμαι χρήσιμη για τους σκοπούς σου, αναστέναξε δραματικά. Δεν ήρθα εδώ για να αναμοχλεύσω παλιά παράπονα. Ήρθα να προσφέρω ένα κλαδί ελιάς για να προτείνω να προσπαθήσουμε να ξαναχτίσουμε. Ο Ράιεν και η Καρολάιν θα κάνουν σύντομα οικογένεια. Δεν θέλεις να γίνεις θεία για τα παιδιά τους, η χειραγώγηση ήταν τόσο διαφανής, που σχεδόν φαινόταν ειλικρινής. Ειλικρινά δεν μπορούσε να διανοηθεί σχέσεις που να βασίζονται στον αμοιβαίο σεβασμό και όχι στην υποχρέωση και τη χρησιμότητα. Εύχομαι στον Ράιαν και την Καρολίν ευτυχία, είπαμε ειλικρίνεια. Αλλά οποιαδήποτε σχέση θα απαιτούσε αναγνώριση της βλάβης του παρελθόντος. Σεβασμό των σημερινών ορίων και συνεπή αλλαγή στο μέλλον. Δεν βλέπω ενδείξεις για κανένα από αυτά τα πράγματα. Ώστε αυτό είναι όλο, επιλέγετε να παραμείνετε αποξενωμένοι εξαιτίας μιας διαφωνίας για τον τόπο του γάμου, αυτό δεν είχε να κάνει με έναν χώρο. Αυτό αφορούσε 9 χρόνια απόρριψης, ακολουθούμε ένα αποδικαίωμα στο σπίτι μου, και μια ζωή χωρίς ούτε μια πραγματική συζήτηση. Αυτό αφορούσε την προσπάθεια να παρακάμψει τη ρητή άρνησή μου μέσω της χειραγώγησης και της κοινωνικής πίεσης. Αυτό είχε να κάνει με το θεμελιώδη σεβασμό, η έκφρασή της κλήρινε. Πάντα ήσουν πεισματάρης και υπερευαίσθητος. Ο πατέρας σου είχε δίκιο για σένα. Αντίο, μαμά, είπα, κλείνοντας την πόρτα απαλά αλλά σταθερά. Αυτή η συζήτηση σηματοδότησε την τελευταία άμεση επαφή με τη βιολογική μου οικογένεια. Μέσω αμοιβαίων διασυνδέσεων, έμαθα τελικά ότι οι γονείς μου είχαν αρχίσει να διηγούνται μια αναθεωρητική ιστορία, σύμφωνα με την οποία αρχικά είχα συμφωνήσει στο γάμο. Αλλά άλλαξα γνώμη από ζήλια την τελευταία στιγμή. Αυτή η δημιουργική αναπλαισίωση δεν με ξέπληξε ούτε με ενόχλησε. Είχα σταματήσει εδώ και καιρό να μετράω την αξία μου μέσω της αναγνώρισης ή της έγκρισής τους. Στους μήνες που ακολούθησαν, κατέθεσε επίσημη αίτηση για περιοριστικά μέτρα με βάση το καταγεγραμμένο μοτίβο παρενόχλησης και παραβίασης της περιουσίας. Η διαδικασία ήταν απλή. Δεδομένων των εκτεταμένων αποδεικτικών στοιχείων που συγκεντρώθηκαν και η διαταγή, παρήχε νομική ενίσχυση των ορίων που είχα ήδη δημιουργήσει συναισθηματικά. Εκείνη την ημέρα των ευχαριστειών, παρέθεσα δείπνο για 20 αγαπημένους φίλους στο σπίτι μου, η Ζόουι και η οικογένειά της, η Κέλλη και η νέα της φίλη, ο Μόρκος και ο Ντέιβιτ και η διευρυμένη εκλεκτή οικογένειά τους, πελάτες που είχαν γίνει φίλοι, γείτονες που με είχαν υποστηρίξει κατά τη διάρκεια του δράματος του γάμου, όλοι συγκεντρώθηκαν γύρω από τραπέζια που είχαν στηθεί στον ίδιο κήπο, όπου είχε προγραμματιστεί η τελετή του αδελφού μου χωρίς τη συγκατάθεσή μου. Καθώς μοιραζόμασταν το φαγητό, το γέλιο και τη γνήσια επαφή, κοίταζα γύρω μου αυτούς τους ανθρώπους που με αγαπούσαν για αυτό ακριβώς που ήμουν, που γιόρταζαν τις επιτυχίες μου χωρίς επιφυλάξεις, που σέβονταν ενστικτωδώς τα όρια μου επειδή με εκτιμούσαν ως ολοκληρωμένο άτομο και όχι ως πόρο προς αξιοποίηση. Η πορεία προς αυτή την ειρηνική στιγμή δεν ήταν εύκολη. Η οικογενειακή απόρριψη στα 25 μου είχε αφήσει βαθιές πληγές που απαιτούσαν χρόνια επούλωσης. Η αντιπαράθεση στο γάμο είχε ανοίξει ξανά προσωρινά αυτές τις πληγές, αλλά το να παραμείνει κανείς σταθερός σε αυτή την κρίση είχε επίσης προσφέρει απροσδόκητο κλείσιμο. Δεν περίμενα πλέον έγκριση που δεν θα ερχόταν ποτέ, ούτε αναγνώριση που θα ήταν πάντα υπό όρους. Είχα χτίσει μια ζωή ευθυγραμμισμένη με τις αξίες μου, περιτριγυρισμένη από ανθρώπους που εμφανίζονταν με συνέπεια και αυθεντικότητα. Είχα μάθει ότι η οικογένεια δεν ορίζεται από τη βιολογία, αλλά από τον σεβασμό, την αμοιβαιότητα και την αξιοπιστία. Το σπίτι γύρω μας, αποκατεστημένο με αγάπη από το δικό μου όραμα και προσπάθεια, στεκόταν ως φυσική μαρτυρία για τη ζωή που είναι δυνατή όταν τιμούμε την αξία μας, ακόμη και όταν οι άλλοι δεν μπορούν να τη δουν. Κάθε ανακτημένο δοκάρι, κάθε προσεκτικά επιλεγμένο φωτιστικό, αντιπροσώπευε μια επιλογή που έγινε σύμφωνα με τις αξίες μου, όχι με τις εξωτερικές προσδοκίες. Ορισμένες γέφυρες δεν μπορούν και δεν πρέπει να ξαναχτιστούν όταν καούν. Κάποιες απώλειες ανοίγουν χώρο για πιο αυθεντικές συνδέσεις. Κάποιες απορρίψεις οδηγούν τελικά σε μεγαλύτερη αυτοαποδοχή από όμικρον με τόνο, τι θα μπορούσε ποτέ να οδηγήσει η έγκριση, καθώς ύψωνα το ποτήρι μου για να κάνω πρόποση, η επιλεγμένη οικογένεια συγκεντρώθηκε γύρω από τα τραπέζια μου. Ένιωσα βαθιά ευγνωμοσύνη για το ταξίδι που με είχε φέρει εδώ. Ακόμη και για τα επώδυνα κεφάλαιά του. Η οικογένεια που με είχε αποκηρύξει μου είχε ακούσια δώσει την ελευθερία να ανακαλύψω την πραγματική μου αξία πέρα από την περιορισμένη αντίληψή τους. Η τελευταία τους απόπειρα εισβολής μου είχε δώσει την ευκαιρία να δηλώσω αυτή την αξία διαπραγμάτευτη. Έχετε ποτέ χρειαστεί να θέσετε όρια με μέλη της οικογένειας που δεν μπορούσαν να σεβαστούν το χώρο σας? Μοιραστείτε την εμπειρία σας στα σχόλια παρακάτω. Μερικές φορές τα πιο δύσκολα όρια που πρέπει να θέσετε είναι με τους ανθρώπους που θα έπρεπε να τα σέβονται περισσότερο. Αν αυτή η ιστορία σας άγγιξε,
Πατήστε το κουμπί like και εγγραφείτε για περισσότερες εμπειρίες από την πραγματική ζωή. Να θυμάστε ότι τα όρια σας αξίζουν σεβασμό και μερικές φορές η οικογένεια που επιλέγουμε φέρνει περισσότερη αγάπη από την οικογένεια στην οποία γεννιόμαστε. Σας ευχαριστώ που ακούσατε την ιστορία μου και ελπίζω να βοηθήσει όσους περνούν παρόμοιες καταστάσεις να βρουν το κουράγιο να παραμείνουν σταθεροί στην αξία τους.